Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο αυτού του υπέροχου podcast. Είμαι ο Δημήτρης Χριστόπουλος. Είμαι ο Γιάννης Βαλαβάνης. Και σήμερα είναι μια πολύ μοναδική, πολύ ιδιαίτερη, πολύ special μέρα. Because Γιάννης Βαλαβάνης γίνεται πόσο χρονών? Μαθηματικά δεν ξέρεις, ρε μαλάκα, πρέπει να μας ξεφτυλίσεις και στο ίντερνετ. Θέλω να το πεις εσύ, δεν θέλω να το πω. 31. 31 χρονών. Ναι. Η εμπειρία βρωμοκοπάει ανάμεσά μας αυτή τη στιγμή. Ζέχνει εμπειρία το δωμάτιο αυτή τη στιγμή. Γιάννη μου, χρόνια σου πολλά. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Να τα κατοστήσεις. Okay. Η podcastική σου καριέρα να συνεχίσει όσο το επιθυμεί η ψυχούλα σου. Ευχαριστώ πολύ. Πιο προσωπικές ευχές έγιναν πριν και θα συνεχιστούν από εκεί και πέρα. Γιατί έχεις και και εγώ δηλαδή, μη μου πετάς πολύ πράγμα αυτή τη στιγμή. Είναι awkward, είναι άβολο. Ναι, πόσες φορές θα πεις ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Θα βοηθήσω αν ερχόσουν να με κάνα τοπικ εκεί για την καράφλα, ξέρω εγώ. Με κάνα? Τοπικ. Τι είναι το τοπικ? Ρε μαλάκα. Συγγνώμη. Έχω ξεχάσει το ότι δεν είσαι φαν των κουρίων. Προφανώς. Όχι, δεν είμαι φαν. Δεν έχει νόημα. Ναι, αυτό, ναι, τέλος πάντων. Τίποτα. Αυτή τη μαλακία που τη βάζει και είναι σαν στάχτη και βάζεις και βάφει το μαλλί τοπικά, ρε παιδί μου, σαν σκόνη. Αυτά που κοροϊδεύουμε τους εαυτούς μας. Ναι, γιατί έχω βρει τις τέτοιες ότι τώρα τελευταία. Μια χαρά είσαι, μια χαρά είσαι. Είχα κάτι γάμους να πάω και πολύ στο μουσι, πολύ άσπρη τρίχα, ρε μαλάκα. Τα μαλλιά μου είναι κομπλέ, αλλά τα μουσια πολύ. Δηλαδή, αν αφήσω μια εβδομάδα αξίριστος, κάνει καραμπάμ. Παλιά είχε μια τρίχα, γελούσαμε. Δίνει κάτι, ρε. Δίνει έτσι πρεστίζ, κύρος, δέος. Στους κροτάφους, όχι στο πηγούνι. Έτσι μου έχουν πει. Γιατί ξύνεις το φρύδι σου και έχω την εντύπωση στη θέση μου ότι λες κροτάφους, αλλά δίνεις το φρύδι σου και λέω. Γιατί έχω τα ακουστικά, ρε μαλάκα. Είμαστε και σοβαροί. Ναι, τέλος πάντων, οκ. Το βγάλαμε και αυτό από τη μέση. Εντάξει, πάει παρακάτω. Μπορούμε να πάμε παρακάτω. Η αλήθεια είναι ότι όταν είπαμε θα κάνουμε επεισόδιο σήμερα, δεν ήξερα ότι είναι τα γενέθλια του Γιάννη. Οπότε δεν είχαμε προνοήσει για να πάρεις ένα επεισόδιο πάνω σε έτσι γενεθλιακό. Εντάξει, θα γίνει αυτό αναδρομικά. Εορτάζω να μου πεις θέλω να κάνουμε αυτό στα γενέθλιά μου. Απλά εγώ τώρα σε συμπαθώ πολύ και ξέρω ότι είσαι και νεούδη ακόμα και ότι τα γενέθλια είναι κάτι πολύ θετικό. Από ένα σημείο και μετά. Είμαι και αυτός ο τύπος εγώ γενικά, ας πούμε. Τα γενέθλια είναι απλά μια υπενθύμηση ότι πλησιάζουμε προς το θάνατο. Οπότε κοίτα, ενώ δεν είναι και τόσο. Το καταλαβαίνω αυτό και εμένα με πιάνει καμιά φορά. Γενικά είναι πολλά διάφορα για μένα τα γενέθλια. Και τα δικά μου τα γενέθλια δηλαδή είναι. Απλά είναι μια δικαιολογία για να βρεθείς με όλους τους φίλους, οικογένεια ή οτιδήποτε. Δηλαδή κατά τα άλλα δεν μου προκαλεί κάτι. Εντάξει, ναι. Δεν είμαι birthday crazy person. Ούτε όμως η μέρα μου είναι σκατά επειδή έχω γενέθλια και είμαι ένα χρόνο μεγαλύτερος. Ούτε εγώ. Στα 60 μπορεί να είναι άλλη κουβέντα. Στα 60 μαλάκα τώρα. Κανείς δεν ξέρει. Εντάξει, μπορεί να έχουμε γίνει και σκόνη. Ποιος να ξέρει. Μπορεί. Λοιπόν, συμπτωματικά όμως, χωρίς να έχει γίνει όπως μόλις είπα επίτηδες, θα εγκαινιάσουμε κάτι καινούργιο σήμερα στα γενέθλια του Γιάννη Βαλαβάνη, του φίλου και παραγωγού. Θα εγκαινιάσουμε μια καινούρια θεματική, ας πούμε, εδώ στο podcast, η οποία θα είναι ουσιαστικά επεισόδια συζήτησης. Ευρύτερης, γενικής και αόριστης. Θα υπάρχει προφανώς ένα συγκεκριμένο θέμα, όπως το σημερινό, που από τον τίτλο ήδη θα έχετε δει, τα καλύτερα action σύγχρονα franchises. Εντάξει. Let me rephrase that. Για ξαναπάνε μία. Τα καλύτερα σύγχρονα action franchises. Νομίζω τώρα τα έβαλα σε καλύτερη σειρά. Έτσι, ναι. Θα μπορούσε να πει κάποιος ότι είναι και συντακτικό αυτό. Όπου ο σκοπός δεν είναι ουσιαστικά να αναδείξουμε ποιο είναι το καλύτερο ή ποιο είναι το αγαπημένο μας, απλά διότι, όπως είχαμε αναφέρει και στο προηγούμενο επεισόδιο. Και απλά και διότι. Τι γίνεται. Απλά, κόμμα. Διότι. Άσε κάνει μια παύση, ρε μαλάκα. Έχουμε ημέρες Tom Cruise ζούμε αυτή τη στιγμή. Ναι. Κάναμε το επεισόδιο την προηγούμενη εβδομάδα. Είδαμε το Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 στο ενδιάμεσο. Επειδή είναι πολύ φρέσκια η ταινία, δεν θα σχολιάσουμε τίποτα. Λίγο να κάτσει, εντάξει. Ναι, απλά θα πούμε ότι δείτε το, άξιζε, αξίζει. Σωστά. Θα παίξει, είναι Mission Impossible, είναι Tom Cruise, θα παίξει για ένα διάστημα, έχετε έναν αέρα. Απλά, επειδή στα καπάκια βγαίνει και η άλλη ταινία την οποία περιμένω, αλλά πλέον και ο Γιάννης. Έχουμε Barbie. Ναι. It's Barbie people, it's out there, okay.
get ready for this, γιατί προφανέστατα θα είναι στα επόμενα επεισόδια μας. Απλά επίσης θα σας δώσω λίγο χρόνο και λίγο αέρα, να μην πιεστείτε που είδατε. Ανεβάσαμε επεισόδιο Barbie, πρέπει να πάμε να το δούμε. Who even gives a shit. Εν πάση περιπτώσει, επειδή βγήκε το Mission Impossible τώρα, έχω στο μυαλό μου εδώ και καιρό, είναι από τους ελάχιστους. Είναι ένας προβληματισμός που έχω και δεν έχω και κανείς δεν νοιάζεται, αλλά εγώ νοιάζομαι λίγο. Όπου όταν βγήκε το John Wick το 4, το οποίο είχαμε πάει να δούμε μαζί, Γιάννη, δεν ξέρω αν το θυμάσαι. Βεβαίως. Μου δημιουργήθηκε η απορία. Είναι τα John Wick καλύτερα από τα Mission Impossible? Αυτό είναι σκληρή ερώτηση. Είναι πολύ σκληρή ερώτηση και επειδή δεν είμαστε αρκετά σκληροί για να την απαντήσουμε, αποφάσισα να κάνω ένα βήμα πίσω και να διευρύνω το θέμα της συζήτησης. Οπότε και πήγαμε στα καλύτερες σύγχρονες σειρές ταινιών δράσης. Ωραία. Πλήρες ελληνικός τίτλος. Ωραία. Ένας μπαμπάς με την μπαμπάς. Αλεξής Φερεντεντέκτη. Χάμισε. Λοιπόν, τώρα μένω συγκεκριμένα στα σύγχρονα, διότι πρώτον, άμα το ανοίξουμε ακόμα παραπάνω, θα πάμε σε πάρα πολλά. Εντάξει, θα τώρα Μπρόνσον, αλλά πώς το λένε, όχι Τσάρλς. Δεν θυμάμαι. Κατάλαβες. Από το τύπου 70-80. Death Wish. Ναι, εντάξει, δεν θα αρχίσουμε τέτοιο. Όχι. Και μιας και το έκανες και πιο συγκεκριμένο, να αναφέρω, ρε παιδί μου, ότι Indiana Jones, η τριλογία, είναι από τις αγαπημένες μου τριλογίες. Λατρεύω Harrison Ford, λατρεύω το χαρακτήρα. Είναι κόμπο Spielberg Lucas στα καλύτερά τους. Προφανώς και γαμάει. Απλά επειδή δεν είναι ακριβώς. Να το πάλι. Απλά, επειδή δεν είναι ακριβώς αυτό που έχω στο μυαλό μου. Ουσιαστικά παίζουμε από 2000 και μετά με ψιλοπαρόμοιους χαρακτήρες, παρόμοιο vibe ταινιών, οπότε το Indiana Jones φεύγει τη μέση. Με την ίδια λογική, ενώ έχει πολλή δράση και τα Lethal Weapon, επίσης φεύγουν από τη μέση, γιατί πάλι είναι διαφορετικό, σαν sub-genre, ρε παιδί μου, το έχω στο μυαλό μου, αυτό που θέλω να κάνουμε σήμερα, όπου ουσιαστικά μιλάμε για ένας τύπος σκοτώνει κόσμο και υπάρχει εκεί έξω και λύνει προβλήματα, είτε προσωπικά του είτε παγκόσμια, ανάλογα τις ταινίες για τις οποίες μιλάμε. Kingsman ήταν ένα πιθανό τέτοιο που ήθελα να βάλω, αλλά η πρώτη ταινία μου άρεσε πάρα πολύ, γι' αυτό και το σκέφτηκα. Αλλά η δεύτερη δεν ήταν τόσο. Το prequel δεν μ' άρεσε καθόλου. Όντως. Ναι. Εγώ πέρασα πολύ ωραία. Εμένα δεν μ' άρεσε καθόλου. Ήταν πολύ κακή ταινία, αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ. Αυτό θέλω να πω, ρε παιδί. Δεν θα τη βάλω όμως στη συζήτηση για τις καλύτερες. Όχι, ναι. Ξύνω ότι δεν έχει βγει ακόμα το τρίτο ουσιαστικά. Ναι. Οπότε δεν το έχω κάνει ακόμα στο μυαλό μου, είναι ναι. Το ένα το οποίο έφαγε. Γιατί όταν έλεγα, ρε παιδί μου, ποια franchises θα προτιμούσα να συζητήσουμε, έκανα και ένα Google search, μην τυχόν και μου έχει φύγει κάτι. Γιατί θα μιλήσουμε ουσιαστικά για 4, τα οποία θα αναφέρω παρακάτω. Ωραία. Αλλά λέω, μην μου έχει φύγει κάτι, ρε παιδί μου. Και βλέπω σε πολλά τέτοια ότι έγραφε Fast and the Furious. Και λέω, ποιες ταινίες δεν θέλω καθόλου να συζητήσω, τα Fast and the Furious. Όχι μόνο σε αυτό το πλαίσιο, σε κανένα πλαίσιο. Αν δεν κάνουμε δηλαδή κάτι που να περιέχει στον τίτλο το χειρότερο ή τα χειρότερα, δεν έχουν θέση τα Fast and the Furious για μένα στη συζήτηση. Γενικά όλα. Που κάποιες τις βλέπω ευχάριστα. Απλά άμα είσαι μηχανόγκαυλος. Δεν είναι το μηχανόγκαυλο. Ξέρεις τι, από ένα σημείο και μετά, ούτε καν αυτοί που γουστάρουν αμάξια νομίζω δεν ευχαριστούνται τις ταινίες, γιατί έχει ξεφυλιστεί πάρα πολύ το πράγμα. Έχουμε φύγει πάρα πολύ μακριά από το τι ήταν το. Οι τύποι απλά κλέβαν αμάξια, ρε φίλε. DVD κλέβαν, φίλε. Δεν κλέβαν κανένα. Ακόμα έχεις δίκιο, ναι, έτσι ξεκινήσαμε. DVD κλέβανε. Από φορτηγά. Για την ακρίβεια, κλέβανε την μπλοκή του Point Break. Αλλά. Δηλαδή να προχωρήσει το πράγμα, να γνωρίσουμε τους χαρακτήρες, να το κάνεις λίγο μεγαλύτερο. Αλλά από ένα σημείο και μετά, και κυρίως από τη στιγμή που πέθανε ο Paul Walker, λίχτω. Ναι, όχι. Ό,τι και να μου πεις, το κάνεις απλά για τα λεφτά. Ήτανε το Q σου για να κάνεις out. Ναι. Και αν είσαι μάγκας Vin Diesel, κάνε μια σειρά όπως έκανε ο άλλος. Το ρέτο, σκέτο. Και κάνε ό,τι γουστάρεις. Κάνε ό,τι κάμεο γουστάρεις. Ο άλλος ποιος είναι? Ο Ροκ που τον έφερε για 2 ταινίες και του πήρε το μισό franchise κατά λάθος. Α, τα Hobbs and Shaw. Καλά, εντάξει, άλλο χρέπει κι αυτό. Εντάξει. Αυτό ήταν όμως. Ξέραν τι κάνουν εκεί, κατάλαβες τι θέλω να πω. Ξέραν ότι είναι γελοί. Ναι, δεν ήταν το πρόβλημα. Ναι, θα μου πεις γιατί ο Vin Diesel δεν το ξέρει. Το ξέρει, αλλά απλά ο Vin Diesel δεν ξέρει και πότε να σταματήσει. Και φαίνεται. Ναι. Και είναι... Δηλαδή, εκεί που γίνεται η φάση, έχει ένα πολύ ωραίο. Εγώ έχω να το λέω. Εκεί που σπλιτάρει και. Sorry, δεν θα την αναλύσω την ταινία, δεν θα φάω παραπάνω χρόνο. Αλλά εκεί που σπλιτάρει στο 6 ήτανε. Ποιο ήτανε? Ή το 7. Το 6 ή το 7. Ναι. Εκεί που σπλιτάρουν τα αυτοκίνητα και αλσίγιο ναι. Είναι το καλύτερο Q για να την κλείσει τη γαμμένη τη σειρά. Δηλαδή... Αφού η σειρά ξεκίνησε με τον Brian και τον Dom, ρε φίλε. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει Brian.
Άλλαξε τη σειρά, ρε μαλάκα. Άμα θες, δεν είπαμε. Θες να ζήσεις και εσύ, να φας ψωμάκι. Δεν σε παίρνει κανένας γιατί όλοι ξέρουν ότι δεν είσαι ηθοποιός. Κανένα πρόβλημα. Ο μόνος τρόπος για να υπάρξει πλέον σε μια ταινία είναι να ακούμε τη φωνή σου και να λες I am Groot. Αυτό, ναι. Δηλαδή, αν δεν θες να είσαι ο Groot για όλη σου τη ζωή, εντάξει, κανένα πρόβλημα. Πάρα πολύ ωραία. Κάνε ένα spin-off, ρε παιδί μου, και πες αυτά είναι τα δικά μου. Ή πες ένα The Family. Και βάλ τους όλους. Γάμισέ το, ξέρω εγώ. Μη μου γαμάς το όνομα, κατάλαβες. Γιατί όταν έχω έναν άνθρωπο ο οποίος εμένα με μίλησε σε αυτές τις ταινίες. Το Paul Walker εννοείς. Το Λοΐζου εννοώ, αλλά εν πάση περιπτώσει. Ο οποίος ήταν real life. Dominic Toretto. Ναι, ας πούμε, ναι. Ωραία, εντάξει, αμαξόγκαυλος. Και με μίλησε 2001, πότε ήταν το πρώτο, 2003 ξέρω εγώ το άλλο και ούτω καθεξής. Και εγώ σαν έφηβος παθαίνω κοκομπλόκο επειδή έπαιζα τότε Need for Speed με Tokyo Drift και γουστάρω την πέτσα μου. Ναι, ωραία, ναι. τέλεια. Και μου έχεις κάνει φοβερό twist. Από εκεί που ήταν ξεφτύλα η σειρά, ξαφνικά κάτι έκανες και το έφερες κάπου σωστά. Λειτουργεί το πράγμα. Όταν αυτός ο άνθρωπος που με έχει μοιήσει εμένα γυρίζει και μου λέει πάνε δε στο Fast X και του λέω ρε μαλάκα με κοροϊδεύεις τώρα με τρολάρεις με κάποιο τρόπο και λέει α εντάξει εγώ μετά το 4-5 ξέρω εγώ έχω σταματήσει απλά πάνω για να δω εκρήξεις. Okay. Είναι sad. Είναι κατάλαβες τι γίνεται. Ξέρεις εγώ ουσιαστικά που σταμάτησα να λέω έχει κάποιο νόημα στο This is Brazil. Βλέπουμε πρώτη φορά και τον Dwayne Johnson. Η πέμπτη ταινία είναι ok και από εκεί και πέρα έπρεπε να σταματήσει. Ναι. Το γεγονός ότι πεθαίνει ο Paul Walker είναι οπωσδήποτε πρέπει να σταματήσει. Και το πώς σου δίνεται αυτή η ευκαιρία και το χρησιμοποιείς μέσα στα πλαίσια της ταινίας, κάνεις αυτό που χωρίζουν οι δρόμοι και τα αυτοκίνητα και τέτοια. Δεν υπάρχει καλύτερο τέλος που μπορείς να δώσεις. Μαλάκα βγήκα έξω σαν να έχει πεθάνει άνθρωπος ενώ ο δικός μου. Ναι, δεν υπάρχει καλύτερο τέλος που μπορείς να δώσεις γιατί είναι και έξω από την ταινία. Ναι, έχει... Δίνεις ένα closure σε πολύ κόσμο που όντως γούσταρε τις ταινίες σου. Μαλάκα, έδωσε τώρα. Πώς να σου πω, έπαιζε παράλληλα σε 5 σύμπαντα να πούμε η ταινία εκεί πέρα. Γάμισέ με τώρα. Θα βάλω ένα τέλος όμως εδώ. Δεν θέλω να το συζητήσουμε παραπάνω. Δεν συζητάμε άλλο. Απλά θέλω να πω ότι κι εγώ, αν μου πεις action franchises, δεν πάει το μυαλό μου. Γιατί για μένα έχει κλείσει το πράγμα. Και για να το κάνω και πιο συγκεκριμένο, αυτό που έχω εγώ στο μυαλό μου είναι σούτια, δολοφονίες. Ωραία. Και μία 3+ ταινίες καλές. Ωραία. Okay. Γι' αυτό και κατέληξα στα εξής 4 franchises. Ακούω. John Wick. Ωραία. Jason Bourne. Τα Mission Impossible. Ωραία. Και James Bond, αλλά Daniel Craig Edition. Καλά, προφανώς. Γιατί τις υπόλοιπες δεν μπορώ να τις συγκρίνω με λόγω τεχνολογίας, λόγω CGI, λόγω οτιδήποτε. Δεν είναι αυτό. Τώρα James Bond, ας πούμε, άμα τα πιάσει αναδρομικά, είναι τα μισά κομμωδίες. Αντικειμενικά τώρα μιλάω. Κοίτα, είναι πιο κοντά στον Austin Power από ότι είναι στο... Όχι, διαφωνώ. Τι διαφωνώ? Υπάρχουν πολύ καλές ταινίες. Roger Moore δηλαδή, εσύ πιστεύεις ότι είναι σοβαρή ταινία? Εγώ σε πάω πιο πολύ σε Sean Connery. Άλλο το Sean Connery, εκείνα είναι τα πρώτα. James Bond είναι, δεν φίλε. Ναι, αλλά και αυτό είναι αστείο τώρα. Που εκεί το παίρνει σοβαρά, απλά είναι εκείνης της εποχής η φάση. Ναι, για μένα ο καλύτερος παλιός James Bond ήταν ο Timothy Dalton που πήγε άκλαυτος. Τι? Η ταινία όμως ήταν γιατί... Δεν μας ενδιαφέρει. Εγώ μιλάω για το χαρακτήρα του James Bond. Το έβλεπε σοβαρά. Ναι, αλλά καλός ή κακός, άμα δεν πετύχει η ταινία, δεν υπάρχει λόγος για συνέχεια. Ναι, αλλά μετά τον προσπαθούν να τον θάψουν τον Timothy Dalton, ενώ αυτό σαν James Bond ήταν μια χαρά. Δεν έχει να κάνει. Δηλαδή ο Pierce Brosnan, ας πούμε, μετά που εγώ ήταν μεγάλο να ήταν ο Pierce Brosnan. Έχω καθίσει πρόσφατα να δω έτσι. Όχι συνειδητά όλες τις ταινίες, αλλά έπαιζε η ταινία, το πέτυχα στην αρχή και λέω θα κάτσω να το δω. Μαλάκα, κόντεψα να πάθω, νόμιζα ότι είναι καρτούν. Ότι είναι... Δηλαδή, ξέρεις, είναι αστείο πλέον. Δεν είναι καν... Όπως και να έχει, η συζήτηση δεν είναι αυτή. Είναι ένα πολύ ωραίο reboot που γίνεται με το Casino Royale. Και γι' αυτό και ταιριάζει πάρα πολύ στο πλαίσιο το οποίο θέλουμε να συζητήσουμε, γιατί όλες οι ταινίες είναι 2000 και μετά. Αν εξαιρέσεις τον John Wick, τα υπόλοιπα ξεκίνησαν με σύμπλην 5 χρόνια την ίδια περίοδο. Ναι, παράλληλα. Και τον John Wick δεν έβαλες το Taken όμως μέσα. Μάντεψε γιατί. Όχι, κοίτα. He will find us and he will kill us. Κοίτα να δεις. Η πρώτη ταινία μου αρέσει full. Πλάκα έχει. Το θέμα μου είναι ότι δεν υπάρχει από τίποτα σχετικό με το χαρακτήρα, με την ταινία, με οτιδήποτε. Δεν ζητάει κανείς συνέχεια. Είναι το κόνσεπτ τέτοιο το οποίο είναι απλά η ίδια ταινία με 2-3 διαφορές. Όχι, δεν κατάλαβες. Μα είναι κωμικοτραγικό το γεγονός ότι
3 ταινίες μέσα, εξακολουθούμε να είμαστε στην ίδια οικογένεια. Και το χειρότερο είναι ότι και όλες οι υπόλοιπες ταινίες που έχει κάνει ο Liam Neeson σε αυτό το διάστημα είναι το ίδιο πράγμα. Άλλο αυτό. Εντάξει, εκεί να σου πω κάτι. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να μου πεις... Έχω πρόβλημα γιατί έχεις κάνει τη λίστα του Schindler και με έχεις κάνει να πιστέψω ότι το έχεις. Μπορείς. Συμφωνώ. Βέβαια, δεν ξέρεις ποτέ τι συμβαίνει behind the scenes και ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να θέλει να κάνει σοβαρές ταινίες, που γουστάρει να κάνει σοβαρές ταινίες και να μην τον παίρνουν. Δηλαδή και εγώ τον έχω για σοβαρό ηθοποιό. Έχει κάνει τους άθλιους, έχει κάνει τέτοια. Ναι, δηλαδή, εντάξει, ναι, okay. Είναι σοβαρός ηθοποιός. Εντάξει, μην κοιτάς τώρα που... Θα πω, θα μπορούσε να είναι σοβαρός ηθοποιός. Έχει δείγματα όμως. Ναι. Δεν είναι εντελώς θεωρητικό. Εκεί είμαι και εκεί. Ναι, εκεί λοιπόν, είμαι, ωραία, ναι. λοιπόν. Και κάνει κάτι, τραβάει, το ξεφτιλίζει το Hollywood, γιατί το Hollywood είναι Hollywood, θα το ξεφτιλίσει. Και μετά που ξέρεις εσύ ότι δεν του έρχονται απλά checks κάθε μήνα, ξέρω εγώ, για καινούργια τέτοια ηλίθεια. Δηλαδή, έχω δει το Airplane. Έχω πάω και τα βλέπω στο σινεμά του Liam Neeson, να ξέρεις. Αυτό και... δεν το είχα δει σινεμά. Μ' άρεσε. Ναι. Το Airplane το έχω δει. Το Grey, το άλλο που ήταν πάνω στα βουνά και στα τέτοια, και αυτό το είδα στο σινεμά. Κορυφαία. Community έχεις δει. Ναι. Κορυφαία τέτοια ήταν όταν είχαν ο Άμπετ και ο Τρόι που είχαν χακάρει το λογαριασμό του Jeff στο Netflix. Ναι. Και έλεγε ο άλλος ότι εσείς μου πειράζετε κάθε θρησκευτική τη βαθμολογία του Grey. Και λέει σταμάτα να την αλλάζει, δεν είναι καλή ταινία. Ναι, αυτό τέλος πάντων. Και πρακτικά είναι αυτό που λες. Ή το Run All Night με τον τέτοιον, το έχεις δει? Με έχεις καταφέρει ήδη 2 φορές να έχω ξεκαθαρίσει ποιες ταινίες θέλω να συζητήσουμε. Εντάξει, και με έχεις πάει μία στα Fast and the Furious και τώρα στα Taken. Πες ότι βγάζουμε από την άκρη τα τύπου σε πολλά. Κάνω πολλά air quote. Ναι, τώρα, εντάξει. Ναι. Honorable mention, ας πούμε. Δεν υπάρχουν. Ας πούμε. Αυτό είναι το θέμα μου. Ότι αν εξαιρέσεις τα Indiana Jones, τα οποία για πολύ συγκεκριμένους λόγους δεν τα βάζω. Ωραία. Εκείνη δεν είναι honorable mention. Κανονικά είναι πολλά εισαγωγικά εδώ. Αντικειμενικά είναι καλύτερες ταινίες από όλες όποιες θα συζητήσουμε. Εντάξει, okay. Απλά δεν ταιριάζουν σε αυτό το κομμάτι που θέλω εγώ να πιάσω. Εσύ θέλεις τις επικεφαλίδες και τους trendsetters. Γιατί κάποιος θα μπορούσε να πει ότι το Taken το πρώτο ήταν πολύ γαμάτο και έκανε. Γιατί έχει ένα sub-genre. Δηλαδή, αν σκεφτείς, το John Wick έχει πάρει cues από το Taken. Αυτό το είμαι ο παλιός, ο τέτοιος που έχω αποσυρθεί και καλά, κάτι γενικά μου γίνεται. Υπάρχει αυτό σαν... είναι αυτές οι ταινίες τις οποίες, όπως είναι το κλασικό, ένας τύπος με μια μπύρα σε μια pub έτσι πάνω στο μπάγκο του μπαρ και έρχεται ο άλλος και του λέει θέλω τη βοήθειά σου και έχω αποσυρθεί. Ναι, εντάξει. Και σε 2 δευτερόλεπτα έχει αλλάξει όλη η νοοτροπία του και η κοσμοθεωρία του και επιστρέφει in the game, ας πούμε. Κυριολεκτικά γνωριστήκαμε σε ταινία που γίνεται ακριβώς αυτό. True. Και δεν είναι spoiler, το είναι στο συνόψεις. Είναι former FBI, CIA. Άσε που δεν αναφέραμε κιόλας στην ταινία, έτσι. Δεν την αναφέραμε, έρχεται. Αυτό πρέπει να γίνει επεισόδιο, να ξέρεις. Δεν τη γλιτώσεις. Θα γίνει special επεισόδιο αυτό. Θα δούμε. Να θάψουμε και μέσα και έξω. Θα δούμε πώς θα παίξει. Άμα δεν γουστάρεις εσύ, θα σε βάλω στο χειρότερο να το κάνουμε, να ξέρεις. Το ακούω. Αυτό είναι πολύ εύκολο. Θα δούμε και πώς θα παίξει. Δεν ξέρω τι προβολή θα πάρει καν. Θα πάρει ρε μαλάκα. Δεν το ελπίζω. Εντάξει, θα τη φέρουν για 2 μέρες, θα τη φέρουν. Θα δούμε. Ωραία, να κάνω μια πολύ σημαντική ερώτηση. Αν ναι. είχε άλλη μια ταινία, θα σου πω 2 franchises, τα οποία είναι στις 2 ταινίες αυτή τη στιγμή. Και απλά σε ρωτάω υποθετικά, αν είχε βγει η τρίτη, αν θα μπαίνανε μέσα. Για πες. Λοιπόν, το πρώτο είναι το Extraction, που είναι πολύ καινούριο. Εντάξει. Μην κοιτάς τα δάχτυλα. Δεν είπα αν είναι καλές ταινίες. Σε ρώτησα, όχι, είναι action. Η απάντηση είναι όχι. Όχι, δεν θα το έβαζες. Σου λέω για καλές ταινίες, έτσι. Το έχουμε ξεκαθαρίσει. Ναι, είπες καλά action franchises. Ναι. 3 ταινίες με. Chris Hemsworth. Το κράσω 3 μέρες στο Witcher για να μην sorry, ναι. Με Hemsworth, ας πούμε, δεν ψήνεις. Δεν. Όχι. Γιατί, ας πούμε, το 2 έχει ωραία πράγματα. Όχι. Ωραία. Και το δεύτερο είναι το Equalizer. Με Denzel. Που είναι πάλι στο ίδιο τέτοιο, αλλά είναι από παλιό. Έχετε πρώτο δηλαδή. Κοίτα, το ακούω. Απλά θεωρώ ότι δεν είναι στο επίπεδο αυτό που θα συζητήσουμε. Καλά, σίγουρα δεν είναι. Αυτές που θα σκεφτόμουν, δεν συνεχίστηκε ποτέ ενώ είχε πολύ καλό premise, ήταν το Man from Uncle. Είχε πολύ καλό cast. Ναι. Ήταν η φάση. Ήταν και ωραίο ήταν η φάση του Henry Cavill ψιλοκάνω audition για να γίνει ο James Bond, ας πούμε. Όχι ψηλό. Και του βγαίνει, έτσι. Και αυτός. Είναι έγκλημα που δεν έχει ανακοινωθεί αρχικά. Και ο Henry Cavill και ο Κανίβαλος και η Alicia Vikander ήταν άψογοι στην ταινία. Το joke Russian και
Ήταν legit πολύ καλή ταινία. Μ' άρεσε πάρα πολύ σαν ταινία. Γιατί είχε και το joke, ήταν και πολύ πιο χαλαρά vibe σε κάποια σημεία. Δεν συνεχίστηκε ποτέ. Δεν ξέρω αν ήταν θέμα Guy Ritchie ή ηθοποιών. Όχι, ψιλοφλόπα ήταν γι' αυτό. Θεωρώ ότι είναι και σε μια περίοδο που επειδή ο Henry Cavill είχε μεγάλο pool και ήταν από τους βασικούς πρωταγωνιστές της ταινίας, έκανε πολλά πράγματα ταυτόχρονα εκείνη την περίοδο και κάτι έπρεπε να φάει άκυρο. Αν με ρωτάς, το λάθος πράγμα έφαγε το άκυρο, αναφορικά με την καριέρα του Cavill τουλάχιστον. Εντάξει, πού ήξερε και αυτός που μπλέκει. Μπορούμε να το λήξουμε τώρα και να πάμε παρακάτω και να συζητήσουμε αυτά που ήθελαμε να συζητήσουμε. Εγώ φταίω που θέλω να επιβεβαιώσω το point σου ότι δεν υπάρχει τίποτα άλλο καλύτερο. Όχι, κοίτα, η αλήθεια είναι ότι το σκέφτηκα αρκετά. Και δεν ξέρω αν θυμάσαι, αφού κάναμε το επεισόδιο με τον Tom Cruise, σου είπα ότι θέλω να κάνουμε αυτό το επεισόδιο και σε ρώτησα ποια είναι τα καλύτερα action σύγχρονα franchises. Κάποια στιγμή θα το βρω με τη σύνταξη, θα τις βάλω σωστά τις λέξεις. Okay, ή δεν θα τα ξαναπιάσω ποτέ απλά και θα είναι ο τίτλος που είναι, γιατί δεν το βρίσκω αυτή τη στιγμή. Και όταν σε ρώτησα, μου είπες αυτά τα 4, τα οποία εγώ τα είχα ήδη στο μυαλό μου σημειωμένα. Είχα ήδη αρχίσει να ετοιμάζω το επεισόδιο. Οπότε θεωρώ ότι δεν είμαστε και πιο αντικειμενικοί, εύστοχοι, σωστοί κριτές ή whatever, αλλά με καλύπτει το γεγονός ότι εγώ και εσύ, δηλαδή τα δύο άτομα που κάνουμε αυτό το podcast, συμφωνούμε ότι μιλάμε για τα σωστά franchises. Οπότε, συμφωνούμε. Η ροή με την οποία θα γίνει το επεισόδιο είναι η εξής. Έχω μια σειρά ερωτήσεων, τις οποίες θέλω να σου κάνω. Okay. Σε κάθε μία από τις ερωτήσεις, εγώ έχω ήδη σημειωμένη την απάντηση. Συγγνώμη, έγνεψα, δεν είπα. Okay. Ναι, είναι ηχητικό. Ναι, sorry. Good. Μπράβο. Γι' αυτό είσαι παραγωγός, ρε φίλε, σε τελική ανάλυση. Ναι. Γιατί πού το θυμάμαι. Και in retrospect θυμήθηκες να το κάνεις. Γιατί εγώ άκουγα λίγο το προηγούμενο επεισόδιο που κάναμε. Όταν ανέφερα στο τέλος τη σειρά με την οποία θα πάω από 5 στο 1 του Tom Cruise, δεν ανέφερα ποτέ το 3 είναι το Μανόλια. Απλά πήγα από το 4 στο 2 και απλά διατηρήσα τόπου, έμενε η μία για να πάει 3. Κοίτα, όταν ξεχνάς να πεις κάτι και κάνεις double down και δεν το βάζεις στο post με κάποιο τρόπο και το πετάς στο μπαλάκι σου, εγώ το είπα, εσύ δεν το άκουσες. Γιατί σιγά τώρα να μην κάτσει ο άλλος να κάνει, δηλαδή πρέπει να είναι μόνο εσύ θα το κάνεις. Να πάω πίσω για να τσεκάρω. Ναι, για να δω αν είναι. Κάτσε να τον ξεφτυλίσουμε. Εγώ θα το έκανα. Αν μου περάσει η υποψία, αν μπει αμφιβολία στο μυαλό μου, μετά γαμήθηκε. Εν πάση περιπτώσει, είδες πόσες φορές λέω εν πάση περιπτώσει ένα επεισόδιο. Cool drinking game, άμα θέλετε. Καθίστε, μετράτε τα εν πάση περιπτώσει που λέμε. Θα πάρα πολύ ωραία και να πω ότι είναι. Και κάθε φορά που κάνει ο Γιάννης. Αν και τα κόβω βέβαια. Το λέω από τώρα. Μην τα κόψεις όλα. Θα σου πω γιατί. Όταν θα έρθει η ώρα να κάνεις merch. Τι είμαστε ρε μαλάκα να κάνουμε merch, χειρότερο podcast. Podcast, τελεία. Πρέπει να έχεις merch. Όπω τα μάτια σου είναι κατακόκκινα μαλάκα. Ναι, γιατί τα τρίβω. Λοιπόν, θα κάνεις το εξής. Θα βγάλεις μπλούζα, κλακέτα και τέτοια ωραία και εσένα θα γράφει εν πάση περιπτώσει αυτό. Αυτό δεν λες. Μίτσο σου εν πάση περιπτώσει. Εν πάση περιπτώσει. Και η δικιά μου θα γράφει αυτό. Πώς γράφει. Ταφ σίγμα. Ναι. Απλά. Τελεία. Ο Γιάννης ο Ωραία, τέλος πάντων, ναι. Αυτό. Είναι μια σειρά ερωτήσεων. Εγώ έχω ήδη καβατζωμένες τις απαντήσεις μου, γιατί θα τις ξεχνούσα κυρίως, όχι τίποτα. Δεν ήθελα να ρισκάρω. Ο Μίτσος να ξεχάσει. Ενώ σε σένα δεν πήγα καν στον κόπο να πω θα σου στείλω τις ερωτήσεις εκ των προτέρων, γιατί δεν θα έκανε καμία διαφορά. Όλα θα γίνουν live εδώ στο podcast. Οκ. Το έχουμε. Φυσικά. Λοιπόν, τελευταίο recap. John Wick, James Bond, Daniel Craig Edition. Mission Impossible, Jason Bourne ταινίες. Ωραία. Μπορείς να το λες James Craig. Ή Daniel Bourne. Ναι, κάπως. Δεν μπορώ. Κρίντζαρα, θα ανατρέχεις σε σκέψη και μόνο. Λοιπόν, ποιο franchise θεωρείς ότι διαθέτει τον καλύτερο ήρωα από αυτά τα 4? Όταν λέω ήρωα, μιλάω για το χαρακτήρα. Okay. Γιατί η κουβέντα. Για το χαρακτήρα. Για το χαρακτήρα. Η κουβέντα των ηθοποιών και τον πρωταγωνιστή είναι άλλη. Για το χαρακτήρα. Για το χαρακτήρα. Jason Bourne, John Wick, Ethan Hunt, James Gamoto. Να είδες. James Bond. Ωραία. James Bond εγώ. Γιατί? Θα σου πω γιατί. Το Casino Royale. Γιατί και σε ρώτησα. Ναι. Είναι για εμένα. Το ανέφερα και στο προηγούμενο επεισόδιο για άσχετες ταινίες. Επίσης θέλω να έχεις λίγο στο νου σου τις επόμενες ερωτήσεις και να μην αρχίσεις να μου πετάς παραπάνω. Δεν λέω τίποτα. Εγώ απλά θα πω ότι είναι για εμένα προσωπικά σημαδιακή ταινία. Ωραία. Στο franchise του James Bond ή γενικότερα? Είναι η ταινία σαν ταινία ή σαν James Bondική ταινία? Λοιπόν, υπάρχουν μερικοί που λένε ότι ο James Bond είναι όλα τα James Bond πριν τον Daniel Craig, γιατί δεν τους αρέσει ο Daniel Craig, γιατί δεν τους αρέσει αυτό το...
το όλο point που πήρανε για το χαρακτήρα. Κάθε φορά που γίνεται καινούριο τέτοιο, ναι. Δεν είναι, και θα σου πω, δεν είναι μόνο. Αν ήταν στο Bond, δεν είναι ότι απλά αλλάξαν ηθοποιό όπως αλλάζαν και παλιά και κρατήσαν το ίδιο vibe. Είναι ότι πήγανε για κάτι εντελώς καινούριο. Δηλαδή ότι θα εντρυφήσουμε στο χαρακτήρα. Το οποίο εγώ θα πω ότι εμένα γι' αυτό μου αρέσουν οι ταινίες. Λοιπόν, γι' αυτό μου αρέσουν και εμένα, γιατί αλλιώς θα ήταν ένα απαρχαιωμένο, αναχρονιστικό παπάρι. Nice. Εντάξει. Που θα βαριόμασταν να το δούμε, γιατί έχουμε δει άλλα 64 εκατομμύρια πράγματα πιο πριν. Δεν είναι καν μόνο αυτό. Είναι ότι προσωπικά δεν βρίσκω το νόημα του να κάνεις σειρά ταινιών. Αν δεν έχει να κάνει καθόλου με το χαρακτήρα και απλά είναι ένας τύπος που παίζει. Εν έτη 2005, ιερά τέρατα του Hollywood, ας πούμε, από franchises και τέτοια, ας πούμε, κατέρεαν δεξιά και αριστερά. Ωραία. Επειδή κάναν ακριβώς αυτό το πράγμα. Θα φέρουμε αυτόν που ήταν κάποτε έτσι, τώρα εντάξει μπορεί να μην είναι και ολόδιος, αλλά εν πάση περιπτώσει κάπως. Ναι. Προσπαθούν να εντάξουν κάτι που υπήρχε σε ένα άλλο πλαίσιο, στο σύγχρονο για τότε, ας πούμε, πλαίσιο. Ναι. Το οποίο δεν λειτουργεί. Το 2005, εσύ μπορεί να είσαι ένα νιάνιαρο. Εγώ ζούσα. Ήμασταν όλοι ήμο. Ήμο με φράτζες. Γιατί το έχεις ξαναπεί αυτό. Από τη στιγμή που πήραμε το Euro και μετά, έχω πλήρη συνείδηση του τι συμβαίνει. Το Euro ήταν το 4. Αυτό σου λέω κι εγώ. Εντάξει, ναι, αλλά ήσουν να ήμουν εσύ. Δεν έχει να κάνει με την ηλικία μου. Άκουμε τώρα. Κατάλαβες τι εννοώ ήμο. Bruce Wayne. Όχι, ρε, τι Bruce Wayne. Αυτός είναι νιάνιαρο μπροστά σε εμάς, να πούμε τίποτα. Λοιπόν, σκακέρα ζακέτα είχες. Βανσάκι σκακέρα λόφερ είχες. Όχι. Ένα λάξι φωσφοριζέ κορδόνια στα παπούτσια σου είχες. Όχι. Φράτζα που να πέφτει έτσι λίγο και να μην μιλάς σε κανέναν είχες. Σίγουρα όχι. Το να μην μιλάω σε κανέναν. Είχες γκόμενα που είχε φράτζα και φιωγκάκια στα μαλλιά. Φιωγκάκια. Φιόγκους βέβαια. Όχι. Παπηγιόν. Ναι. Πώς το λέει. Παπηγιόν ήταν ρε μαλάκι στα μαλλιά. Ναι, κατάλαβα, όχι. Είχες τέτοιες που είχαν ρακούν σαν την πέστηνα. Skater Boy. Τραγουδίστρια. Avril Lavigne. Ναι, μπράβο. Λοιπόν, είχες κλόνους της Avril Lavigne στην αίθουσά σου μέσα στο σχολείο. Ναι. Εννοώ που να το ζουνε, λες και είναι ίδιες. Ναι. Εντάξει, αυτό λίγο το πρόλαβες, άρα, οκ. Λοιπόν. Όχι, τη φάση την πρόλαβα. Ναι. Απλά εγώ δεν μπλέχτηκα ποτέ. Μάθανε όλοι τα Starbucks και πηγαίνανε όλοι οι ήμουν στο Starbucks και ήταν η μόνη φορά στην ιστορία του παγκόσμιου κολοσσού που λέγεται Starbucks που στα Starbucks είχε ησυχία. Γιατί κανένας δεν μιλούσε σε κανέναν, όλοι ήταν ήμουν και όλοι κοιτούσαν τα Motorola τους, γιατί τότε δεν είχαμε και smartphone. Κοκόρο. Λοιπόν, τέλος, σταματάω να φλεξάρω τη γέρικη ηλικία μου. Δεν θα έλεγα ότι είναι ορισμός του weird flex. Ναι, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, και έχω να πω το εξής. Δεν γίνεται αυτό. Έπρεπε να δώσουμε μια έμφαση από τη στιγμή ειδικά που ορίστηκε και ως reboot, ας πούμε. Κάπως. Ναι. Εντάξει, γιατί το Casino Royale ήταν και παλιότερη ταινία η οποία είχε ψηλοποτύχει κιόλας. Αν δεις έτσι εγκυκλοπαιδικά έχουν βγει ολόκληρα ντοκιματέρ για το τι λούσανε στο παλιό του Casino Royale, τέλος πάντων. Και θέλω έστω λίγο να προσπαθήσεις να μείνεις on point. Ναι. Λίγο ρε παιδί μου. Και πιάνουμε το Casino Royale εξ αρχής. Ωραία. Με ένα σκηνοθέτη που έχω δουλέψει, δεν ξέρω να σου είπα. Λοιπόν, ναι, τέλος πάντων. Και το πιάνουμε στα σοβαρά, σιγά. Ναι, sorry. Το πιάνουμε σοβαρά και ξεκινάμε να δούμε για πρώτη φορά στο James Bond να κοιτάξουμε λίγο πίσω από την κουρτίνα τέτοιο, να δούμε τι στον Μπούτσο παίζει. Γιατί είναι έτσι ο James Bond. Εμένα εκεί με κέρδισε. Στο δίνω. Και γι' αυτό μου άρεσε, σε αντίθεση με άλλους, και το conclusion. Hold that thought. Το κρατάω. Απλά θέλω να σου πω ότι επειδή πολλοί λέγανε πάει εντάξει είναι για τον Μπούτσο το τέτοιο και αυτό. Εμένα συνολικά δεν είναι το αγαπημένο, αλλά μου άρεσε. Αυτό. Okay. Οπότε, βλέποντας με τα καλά και τα κακά, γιατί περάσαν και αυτοί όχι writer strike, πώς το λένε, το Quantum of Solace, λέει, το γράφαμε εκείνη την ώρα. Και φαίνεται. Φαίνεται, ναι. Δηλαδή, εντάξει, πολύ κακό. Και με κάποια άλλα πράγματα που. Είδα και το Spectre που δεν το γράφετε εκεί. Αυτό, ναι, και εκεί πήγαινε ακριβώς. Και με το Spectre μας είχατε πρίξει τα αρχίδια ότι θα έρθει ο σκαρικός ηθοποιός για να κάνει τον κακό και τελικά. Τι κρίμα ρε μαλάκα. Ήταν κυριολεκτικά. Τι κρίμα ρε μαλάκα. Sorry που θα το πω, γιατί και αυτό θα μπορούσε να γίνει μπλουζάκι. Πορδί στον άνεμο. Ναι. Εντάξει, λοιπόν. Και είναι κρίμα γιατί βλέπεις ότι το πρόβλημα δεν είναι ο Christoph Waltz, εν πάση περιπτώσει. Δεν είναι, όχι. Αυτός ήρθε για να παίξει. Όπως παίζει τι να παίξει. Πάντα. Ναι, τι να παίξει. Τι να παίξει αυτό. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει. Νάτος. Συνολικά, πιστεύω ότι
στο Mission Impossible, εμένα προσωπικά, εντάξει. Impossible. Ναι, εμένα προσωπικά, πάντα βλέπω το τι γίνεται. Είναι πιο καθαρό action, την κακή έννοια. Ναι. Και δηλαδή δεν έχω αναρωτηθεί ποτέ ποια είναι τα κίνητρα. Ωραία. Και τα αυτά του Ethan Hunt. Για να το ανοίξουμε παραπάνω, να σου δώσω και εγώ. Για μένα ο καλύτερος ήρωας είναι ο Bourne. Ωραία. Κυρίως γιατί είναι αυτός που έχει την καλύτερη και πιο ουσιαστική μεταβολή από την πρώτη μέχρι την τελευταία ταινία. Και προφανώς, Τραπάκαφος, στην πρώτη δεν θυμάται τίποτα. θέλω να σου πω ότι είναι. Το point. Καταρχάς, όταν μιλάω για Jason Bourne. 1, 2, 3. Ναι. Εντάξει, αυτό νόμιζα ότι ήταν. Θα μπορούσα να το πω πιο άνετα αν δεν είχε βγει η πέμπτη, γιατί έτσι κι αλλιώς η τέταρτη είναι. Jeremy Renner είναι. Σαν spin-off είναι περισσότερο, ναι. Δυστυχώς έκανε και ο Matt Damon και το Jason Bourne, πώς λέγεται η πέμπτη ταινία, δεν θυμάμαι, ναι. Θα ήθελα πάρα πολύ να μην υπάρχει και να έχει μείνει εκείνο το ιερό τέρας για μένα, η πρώτη τριλογία που τη λατρεύω. Απλά θέλω να σου πω, δεν έχει να κάνει καν μόνο με το ότι είχε την αμνησία και το πώς κατέληξε. Είναι ότι και στις 3 ταινίες ασχολούμαστε με το τι είναι ο Jason Bourne. Ο ίδιος αυτή τη στιγμή, το παρελθόν του, οι σχέσεις με τους ανθρώπους γύρω του, το πόσο καταστροφικά σπασμένος είναι σαν άνθρωπος και δεν παρεκκλίνουμε ποτέ από αυτό. Ναι, εντάξει, είναι και το plot όμως. Ναι, απλά θέλω να σου πω ότι θεωρώ ότι είναι τόσο καλές ταινίες επειδή είναι και personal invested στο χαρακτήρα. Το ίδιο ισχύει και για τον James Bond του Daniel Craig. Βλέπουμε ποιος είναι όντως ο James Bond, ειδικά στο Skyfall. Κάνει ακραίο double down το franchise, το οποίο κράτα το και αυτό γιατί θα το συζητήσουμε περισσότερο παρακάτω. Ενώ στα Mission Impossible, ο Ethan Hunt, τώρα η γενικότερη συζήτηση που κάνουν μέχρι και το Fallout, το Dead Reckoning ξέρω ότι δεν το έχει δει σχεδόν κανένας ακόμα, ειδικά μέχρι και την περίοδο που θα ανέβει το επεισόδιο, θα έχει παίξει μια εβδομάδα η ταινία. Οπότε δεν θέλω να μπω και σε περισσότερες λεπτομέρειες της ταινίας, μένω μέχρι και το Fallout. Άρα για το Mission Impossible λες 1 με 6. Με 6, ναι. Ωραία, okay. Ουσιαστικά δεν έχω την παραμικρή ιδέα ποιος είναι αυτός ο χαρακτήρας. Δηλαδή, από το 4, από τον Ghost Protocol και μετά, που λίγο πιάνουμε το μεσοδιάστημα από το 3 μέχρι το 4 και λίγο αναφέρουμε κάποια πιο προσωπικά πράγματα, και από εκεί και πέρα εξαιτίας αυτού γίνονται και καλύτερες ταινίες. Αλλά ξέρω τι είναι ο Tom Cruise, ξέρω γιατί κάνει τις ταινίες, ξέρω ότι όλος ο νταλκάς του είναι το action, η δράση, τα set pieces. Οπότε πιο πολύ θα δώσω κι εγώ σημασία σε αυτά, γιατί ειδικά το ευρύτερο cast, ο Simon Pegg έχει παίξει νομίζω σε όλες τις ταινίες, πλην της πρώτης και της. Τέλος πάντων. Στην τρίτη, νομίζω. Στην τρίτη μπαίνει. Ναι, όπως και να έχει. Αλλά δεν ξέρω τίποτα γι' αυτόν. Και έχει παίξει σχεδόν σε όλες τις ταινίες. Γενικά σου κρατάει το τέτοιο ότι είναι το αντίθετο από τον Τζάντλερ στα φιλαράκια. Δηλαδή ότι. Ξέρεις πώς ξέρουμε τα πάντα για τον Τζάντλερ, αλλά δεν ξέρουμε τι δουλειά κάνει. Α, ναι. Αυτό είναι το αντίθετο. Ναι, όντως ξέρουμε τη δουλειά ξέρουμε τι δουλειά κάνουν, ξέρουμε το vibe του όλο, αλλά αυτός μπορεί έξω να είναι και γαμό τους τύπους. Ναι. Στη επαγγελματική του ζωή να είναι ο γκίκ, ας πούμε. Ναι. Δηλαδή δεν το ξέρεις αυτό. Δεν ξέρει καν, καλά, ειδικά ο Ethan Hunt και η Ferguson, δεν υπάρχει περίπτωση να έχουν προσωπική ζωή γενικά. Εκτός της δουλειάς. Όχι, ρε. Αλλά θέλω να πω ότι. Δηλαδή δεν είναι και μια δουλειά που παίρνει ρεπό. Αυτό είναι το μόνο πράγμα που ξέρω για τον Ethan Hunt. Okay. Ότι δεν έχει προσωπική ζωή. Ναι. Και ότι αυτό έχει επηρεάσει τις διαπροσωπικές του σχέσεις. Ναι. Τώρα, για μένα ο John Wick δεν μπαίνει καν στην κουβέντα, γιατί από τη στιγμή που γίνεται το όλο τζερτζελές με το σκύλο του στην πρώτη ταινία και μετά, δεν υπάρχει καν κάτι που να ξέρουμε για τον χαρακτήρα. Ο χαρακτήρας του John Wick είναι η γυναίκα μου. Η γυναίκα μου. Πέθανε η γυναίκα μου, sad. Μου άφησε ένα σκυλί, μου σκότωσαν το σκυλί, end of story. Από εκεί και πέρα όλες τις ταινίες, άμα τις πάρεις όλες με τη σειρά, πρακτικά για τον John Wick δεν αλλάζει τίποτα. Όχι, απλά πηγαίνει από το ένα part στο άλλο. Τα κίνητρά του είναι αυτά που ήταν από την πρώτη ταινία ακόμα. Τίποτα. Τα οποία είναι λίγο για μένα δικαιολογία για να ξαναμπω στη φάση. Ναι. Δηλαδή βαρέθηκα θα πω. Θέλω να αρχίσω να καθαρίζω κόσμο πάλι. Μου σκότωσαν το σκυλί. Είναι sad σίγουρα, αλλά είναι και ένα trigger το οποίο έψαχνε για να αρχίσει να σκοτώνει πάλι κόσμο. Η δεύτερη ταινία ποια ήταν που το πήραν τα μάξι. Ναι. Δηλαδή. Όχι, ο τύπος είναι ρε παιδί. Επίτηδες, ρε παιδί μου. Δηλαδή νομίζω ότι το κάνει η ταινία επίτηδες. Δηλαδή παίρνει το Taken, το concept. Νομίζω είναι αυτό. Η αλήθεια είναι αυτή. Δηλαδή, και να σου πω κάτι. Πόσο μάλλον στο 4 που Μπέσα είναι 3 ώρες ταινία. Για κανένα λόγο. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα γιατί γίνεται ό,τι γίνεται. Δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Αυτό. Ενώ γουστάρω πολύ τις ταινίες του John Wick, ο χαρακτήρας του John Wick δεν μου λέει τίποτα. Ο λόγος για τον οποίο με τραβάει όλη η φάση και ψήνομαι να δω τις action και δεν συμμαζεύεται είναι
Ο Keanu Reeves. Ναι, οκ. Okay. Γι' αυτό και θα σου κάνω την επόμενη ερώτηση. Ποιο franchise θεωρείς ότι διαθέτει τον καλύτερο ηθοποιό για πρωταγωνιστή, τώρα μιλάμε? Από αυτά τα franchises. Ναι. Για μένα η κόντρα είναι ξεκάθαρα Tom Cruise, Keanu Reeves. Ξεκάθαρα. Όχι του καημένου στον Daniel Craig, δεν έχει κάνει και αυτό stunts. Εντάξει, προφανώς. Να σου πω ότι για μένα ο αγαπημένος μου ηθοποιός από τους 4 είναι ο Matt Damon. Ναι, καλά, εντάξει. Αλλά στο πλαίσιο το οποίο συζητάμε, θεωρώ ότι με το που μπαίνει η κουβέντα action, η λέξη action μέσα στην κουβέντα, πας στον Cruise με κλειστά μάτια. Αν μου πεις δηλαδή action hero ρε μαλάκα, δεν θα μου έρθει το action ηθοποιός, ας πούμε, δεν θα μου έρθει ο Matt Damon. Ναι, γιατί ουσιαστικά έχει κάνει μόνο τα Bourne. Ναι. Και όχι μόνο, είναι και αν είχε κάνει τα Bourne και είχε Mission Impossible set pieces μέσα, θα έλεγα μαλάκα. Τι έκανε ο άνθρωπος, είναι αυτό το once in a lifetime που σκάει το πυροτέχνημα και λες πω μαλάκα τι έκανε, δούλεψε ο άνθρωπος, γαμήθηκε. Ο τύπος δεν ήταν καν ripped. Δηλαδή ήταν ripped για Matt Damon. Κατάλαβες τι θέλω να πω? Ναι, συμφωνώ στο κομμάτι του δεν κρεμιόταν από αεροπλάνο. Ναι. Δούλεψε και γαμήθηκε όμως και ο Matt Damon. Γαμήθηκε, ναι, γιατί ήταν εσωτερικός χαρακτήρας, γι' αυτό και τον πήρανε κιόλας. Δηλαδή δεν θα δούλευε το Jason Bourne με τα ίδια stunts. Εγώ σου λέω και με λίγο περισσότερα ακραία stunts. Αν είχες έναν άνθρωπο σαν τον Keanu Reeves που το facial expression είναι ίδιο. Κατάλαβες τι θέλω να πω? Όχι, ισχύει. Δηλαδή ο Bourne είναι αυτό που έναν είπες. legit καλό ηθοποιό. Μαλάκα θέλει face acting, θέλει πράγματα. Θέλει να βλέπει το διαβατήριο για πρώτη φορά με τα τέτοια και να το βλέπει στα μούτρα του ότι έχει πάθει μπλοκ. Είναι από τις πιο σωστές, έξυπνες και εύστοχες επιλογές ηθοποιού, ειδικά σε franchise που θα πρέπει να κουβαλήσει και πάνω από μία ταινία και να ξέρεις ότι ό,τι και να του πετάξεις μπορεί να ανταποκριθεί. Και να σου βγάλει στην πρώτη ταινία ότι είναι φλόρος, στη δεύτερη ταινία ότι... Όλο. Γι' αυτό σου λέω ότι όλη τη μεταβολή που κάνει ο χαρακτήρας μπορεί να την κουβαλήσει και ο ηθοποιός. Το ακούω. Ωστόσο, επειδή μπαίνουμε στην κουβέντα του action, γι' αυτό και μένω στον Tom Cruise, παρόλο που ο Keanu Reeves κάνει πάρα πολλά, τα κάνει πάρα πολύ καλά. Εγώ θα πω ότι είναι δεύτερος και είναι τιμή που είναι δεύτερος. Συμφωνώ. Τον Daniel Craig δεν τον βάζω κυρίως γιατί, όσο και αν μ' άρεσε James Bond, απολαμβάνω να το βλέπω σε άλλα πράγματα όταν είναι καλές ταινίες. Δηλαδή, με το που βλέπω Benoit Blanc στο πρώτο Knives Out, λέω αυτό θέλω εγώ αυτή τη στιγμή από τον Daniel Craig. Νομίζω ότι αυτό το αρέσει κιόλας, ρε φίλε. Γενικά. Υπήρχε αυτή, όπως όταν κάναμε και το Endgame και το Infinity War, που το βλέπεις και στον Chris Evans. Απλά θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι ο Chris Evans θα μπορούσε κάλλιστα, εφόσον έχει φύγει από την πλάτη του ένα franchise και έχει μπει στη φάση θέλω να γίνω λίγο διαφορετικός από αυτό που έκανα στο Captain America και το κάνεις στο Knives Out. Σέβομαι ότι μου το κάνεις λίγο και στον Greyman και παίζεις τον Drogba, αλλά η ταινία είναι παράδεκτη και το χειρότερο είναι ότι το ξέρεις από πριν, ρε. Δηλαδή δεν μπήκες random, έχεις διαβάσει ένα γαμμένο σενάριο. Για το Ghost δεν το συζητάω καν με την Anna de Armas που. Με το χώνει το Apple TV συνέχεια να το δω. Επειδή το είδα και είναι απαράδεκτη ταινία, έχοντας δει απλά φωτογραφίες, δεν είναι η χειρότερη προσπάθεια να με πείσει ότι το μαλλί της δεν είναι περούκα. Μα τώρα... φαίνεται καραψεύτικο, ρε μαλάκα. Δεν μπορώ να ασχοληθώ, λυπάμαι. Καλά κάνεις, όχι, καλά κάνεις. Για να κλείσω... Αυτό μπορώ να πω και την Anna de Armas είναι ότι ήταν πολύ ωραίο κάμεο στο James Bond. Πώς τα έδεσες όλα, ρε άτιμη? Άντε, για... Άρχε κερατά, πω, Γι' αυτό σε φέραμε. Γι' αυτό ήρθες να παίξεις την μπαλάρα. Τζίζαρα λίγο στο James Bond, να ξέρεις. Όπου τη βλέπω. Καλά, ειδικά εκεί που ήταν και το νουμπάκι. Είναι το ακραίο το ότι ήταν ήδη η Anna de Armas, ότι την περιμέναμε να την δούμε στην ταινία. Και δεν παίζει όσο θα μπορούσε να παίζει σαν Bond girl. Technically δεν είναι καν Bond girl. Ήρθε, έκλεψε. Όχι. Άρα δεν είναι. Ήρθε, έκλεψε 10 λεπτά την ταινία και έφυγε. Καλά έκανε. Αλλά όχι τα έκλεψε απλά. Της τα δίνω. Ναι, και την ευχαριστούμε πολύ για τη συνεισφορά της. Τώρα, νομίζω μπορούμε να πούμε Tom Cruise στη συγκεκριμένη ερώτηση. Tom Cruise ξεκάθαρα, ναι, γιατί το αναφέραμε. Απλά ήθελα να ρωτήσω το εξής. Αν. Τώρα αυτό έπρεπε να το ρωτήσω πριν, αλλά δεν πειράζει. Το αφήνω πάνω σου. Πιστεύεις ότι υπάρχουν ταινίες σε αυτά τα 4 franchises? Ταινίες Ταραντίνο και 2 τον Κουαρτσεντίνο. Από τις ταινίες που μετράμε, έτσι. Γιατί προφανώς είπες τον Jason Bourne, ας πούμε, 4-5 δεν το μετράς. Ναι, προφανώς. Ωραία, αλλά από αυτές που μετράμε. Ναι. Που πιστεύεις ότι αν λείπανε θα ήταν καλύτερο το franchise. Ναι. Στο James Bond το ξέρω δεδομένα. Είναι ουσιαστικά ωραία, παρακάτω. Να το αφήσω για μετά. Ναι, για μετά. Ωραία. Να πάω στην επόμενη ερώτηση. Ποιο franchise θεωρείς ότι διαθέτει τους καλύτερους villains? Ποιο έχει τους καλύτερους κακούς μέσα στην ταινία? Εγώ
για να σου ξεκαθαρίσω λίγο πώς το έχω στο μυαλό Πρέπει μου. να το σκεφτώ ένα λεπτό. Ναι, Ναι, η δικιά μου η απάντηση περισσότερο περιλαμβάνει. Βασικά, εγώ το σκέφτομαι σαν το ευρύτερο franchise. Γι' αυτό και η δικιά μου απάντηση είναι οι ταινίες Bourne. Γιατί ο μεγάλος κακός. Και αυτό μου αρέσουν πάρα πολύ, ρε μαλάκα. Γιατί ο μεγάλος κακός της φάσης είναι η γεγραμμένη του κυβέρνηση. Ο Uncle Sam. Αυτούς με τους οποίους τα βάζει είναι αυτοί που ήταν οι εργοδότες του, ας πούμε. Ναι. Basically η CIA, όχι η κυβέρνηση, αλλά same bullshit, different package, okay. Okay. Στα υπόλοιπα franchise, John Wick δεν μπαίνει καν στην κουβέντα, γνώμη μου. Ναι. Αν μου επιτρέπεις να πω. Ωραία. Mission Impossible θεωρώ ότι έχει τους χειρότερους. Τους πιο αδιάφορους βασικά. Ο μοναδικός πραγματικά εξαιρετικός villain είναι στη χειρότερη ταινία. Ο Philip Seymour Hoffman στην τρίτη. Ισχύει. Από εκεί και πέρα, ενώ υπάρχουν αξιοσέβαστες προσπάθειες, μετά περνάνε λίγο στον Duke. Ο Solomon Lane, πώς κατά τον λένε, του Rogue Nation, και κάνει μετά την μπάσα και στο Fallout που τον κάνουμε breakout και τέτοια. Αδιάφορος. Δεν θυμόμουν να κάνουν ότι υπήρχε κακό. Ναι. Στα James Bond, ως κλασικό, είναι πάντα ο James Bond και ο κακός του. Ναι. Οι κακές ταινίες έχουν κακούς. Ναι. Δηλαδή, ενώ σέβομαι πάρα πολύ Christoph Waltz, χαίστηκα για το Spectre. Οι καλές ταινίες, ας πούμε. Mats fucking Mikkelsen, Αυτό ήθελα. Javier fucking Bardem ανεβάζουν την εκάστοτε ταινία 50 επίπεδα παραπάνω από ότι ήδη είναι καλή ταινία. Ναι. Αλλά όταν βλέπεις το γαμημένο το Mikkelsen να σκουπίζει το αίμα με την τέτοια, να βάζει τα δάχτυλα στα φρύδια όταν μπλοφάρει. Καταρχάς είναι ο Mads Mikkelsen. Δηλαδή ήρθε και προσπάθησε, δεν το έσωσε. Ακόμα και στα Fantastic Beasts, αυτός προσφέρει κάτι όταν φαίνεται στη φάση. Ο Mikkelsen δεν παίζει. Και ο Javier Bardem, που έχει ήδη κάνει No Country for Old Men και περιμένεις να δεις κάτι. Και βλέπεις αυτό που κάνει στο Skyfall και είναι καλές ταινίες γιατί έχουν καλούς κακούς. Εγώ πιστεύεις ότι η καλή κακή στο Bond, γιατί με ενδιαφέρει πολύ αυτό. Για να απαντήσεις κι εσύ εννοείς. Γιατί και εγώ είμαι ανάμεσα στο Bourne και στο Bond. Ναι. Ωραία. Είμαι πιο διχασμένος όμως, γιατί δεν έχω πρόβλημα. Συμφωνώ ότι είναι πιο γαμάτος κακός εισαγωγικά στο Bourne η CIA. Κυρίως γιατί τους συχαίνομαι. Ναι. Είμαι τελείως επιλέγω μεριά. Απλά στις άλλες. Στο Casino Royale είναι σκουπίδι ο χαρακτήρας του Mikkelsen, είμαι με James Bond. Στο Skyfall, ενώ και ο Javier Bardem είναι σκουπίδι, τα ακούω αυτά που έχει να μας πει. Ναι, αυτό θα σου πω τώρα. Ότι... Γιατί με την ίδια λογική, ο James Bond είναι της MI6, οι οποίοι είναι σκουπίδια επίσης, όπως είναι και η CIA του Bourne. Ναι. Αυτό που με ενοχλεί λίγο στο Bourne είναι ότι είναι πολύ απρόσωπος κακός. Ναι, μεν σαν οντότητα είναι πολύ πιο formidable, ας πούμε. Θες να στο αλλά κάνω δεν πιο έχει ένα πρόσωπο. Θες να το κάνω πιο fucking συγκεκριμένο. Ναι, για κάνε. Brian fucking Cox. Εντάξει. Σε κάλυψα. Ναι, οκ. Σε κάλυψα. Μου έδωσες ένα πάτημα, ναι. Ωραία. Εγώ απλά έχω να πω ότι για τον Daniel Craig ότι συμφωνώ απόλυτα ότι οι καλές ταινίες έχουν καλούς κακούς. Έχω να πω επίσης ότι ερώτηση σε εσένα. Πιστεύεις ότι είναι καλύτερη κακή επειδή είναι καλύτερη ηθοποιή, καλύτερα γραμμένη, ή επειδή actually μέσα στην ταινία με κάποιο τρόπο, γιατί και στις δύο ταινίες αυτές που ανέφερες παίζει, τον γαμίσανε λίγο τον Bond και μετά απλά τους κέρδισε. Δηλαδή πρακτικά ο Bond δεν έχει αρχίδια μετά την πρώτη ταινία. Μπορούμε να το πάρουμε αυτό ως τέτοιο. Το οποίο fun fact έβλεπα βίντεο που έβγαλε. Σκηνάρα, ρε, δες το, γιατί γι' αυτό θα πω. Έβγαλε. Όταν λέει λίγο πιο δεξιά, ρε μαλάκα. Σκράτσε. Ναι. Λοιπόν. Τα actors on actors. Όχι. Έβγαλε τύπου GQ, Vanity Fair, δεν θυμάμαι, ο Μίκελσεν για τις καλύτερες ταινίες. Ναι, το είδα. Ναι, να πω ότι επίσης είναι βαλτή, γιατί δεν μπορείς να μου βάζεις τώρα τι έβαλε μέσα. Μια παπαριά που έχει παίξει. Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, έβαλε μια ταινία που με το που τη βλέπω λέω άντρε μαλάκα να πούμε ξεφτύλα. Το Indiana Jones. Τώρα το 5. Ναι, αυτό πουλούσαν. Ναι, αυτό. Μπορεί να πει οι greatest roles και αν βάλει αυτό το πράγμα. Τώρα μαλάκα δεν γάμισε, έχει κάνει εδώ πράγμα. Τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει. Που έλεγε ότι καθίσαμε με τον Ντάνιελ, μας είπε ο Μάρτιν Κάμπελ, ρε παιδί μου. Έχουμε συνεργαστεί, δεν ξέρω να το πει. Πότε, ρε. Ότι, πώς το λένε, μας έβαλε να βρούμε κανένα creative way λίγο για τα βασανιστήρια και αυτά. Και στο τέλος μας είπε μάγκες, ηρεμήστε, είναι Bond film, ξέρω εγώ. Κάτι ακραία. Τα λέγανε για αυτό σου εν μέσω COVID, νομίζω είχαν κάνει. Τα actors on actors που κάνει το Variety είχαν κάνει μέσω Zoom ο Μίκελσεν και ο Ντάνιελ Κρέγκ. Ουσιαστικά συζητώντας τις ταινίες που είχαν βγάλει ο καθένας εκείνη την περίοδο. Με connection μεταξύ τους στο Casino Royale.
Ήρεμα με το μικρόφωνο σήμερα. Εμένα αυτό που με διέλυσε στο Casino Royale είναι ότι απλά τον αγαπώ τον Μίκελσεν γενικά. Και ναι, προφανώς τον έμαθα εκεί. Σιγά μην ήξερα αυτά τα δανέζικα που είχε κάνει πιο πριν. Εντάξει. Ναι, εντάξει. Ακραίες ταινίες. Ναι. Αλλά δεν τις ήξερα. Τι να κάνουμε τώρα. Λοιπόν, για εμένα πικάρει ο κακός, όχι μετά που τα παίζει τελείως και αρχίζει και σκοτώνει και τέτοια. Πικάρει ο κακός τη στιγμή που τον έχεις ξεφτυλίσει τον Bond. Προσπάθησε να μείνεις λίγο spoiler free. Ναι, τον έχεις ξεφτυλίσει. Ναι. Ωραία. Και οριακά τον εξοντώνει, τον βγάζει τελείως από τότε. Ναι. Και επιστρέφει ο άλλος και φτιάχνει την τέτοια και έχει την ατακάρα το That hand nearly killed me. Ναι. Αυτό μου δείχνει ότι ξέρεις τι, και το δείχνει και στον ίδιο το χαρακτήρα, ο οποίος σε αυτή την ταινία ξεκινάει ως δεν υπάρχει κανένα, σας γαμάω όλους και συνέρχεται λίγο στη μέση της ταινίας ότι μπρο, δεν είναι τίποτα σίγουρο εδώ, ηρέμησε, ξέρω εγώ, λίγο κάτω η μπάλα. Και στο γεγονός ότι στο Skyfall δίνει πόνο ο άλλος, μου φαίνεται λίγο μούφα στην αρχή. Ο Μπαρθέμ. Ναι, αλλά εκεί που αντιλαμβάνεσαι ότι δεν έχει και τίποτα να χάσει ο τύπος, ας πούμε, πρακτικά. Δηλαδή έρχεται για να σε πονέσει, δεν έρχεται τώρα για να... Κοίτα, για να απαντήσω στην ερώτησή σου, θεωρώ ότι ξέροντας οι καλές ταινίες τώρα, ο James Bond, ποιος είναι ο James Bond και ποιος είναι ο κακός, το Skyfall ειδικά και λίγο λιγότερο και το Casino Royale έχουν μια ευρεία θεματική σαν ταινία που οι άλλες δεν έχουν και γι' αυτό είναι κακές ταινίες, πάνω στην οποία πατάνε και δημιουργείται η μεταξύ τους κόντρα. Δηλαδή, στο Skyfall είναι ο Bond και είναι και ο... Θέλω να πω Σάντος, αλλά δεν μου στέκει. Ο χαρακτήρας του Χαβιέ Μπαρδέμ, τέλος πάντων. Οι οποίοι έχουν το μεταξύ τους connection με την MI6 και με την M. Και υπάρχει αυτή η γενικότερη συζήτηση μεταξύ τους του. Αν θεωρείς ότι αυτό που είμαι εγώ αυτή τη στιγμή είναι σκουπίδι, κοιτάς το μέλλον σου. Που δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί ο καθένας έχει διαφορετικά, πιστεύω. Απλά το γεγονός ότι έχω υπάρξει στη θέση σου και γι' αυτό είμαι όπως είμαι τώρα, είναι μια γενική συζήτηση που κάνει η ταινία, πάνω στην οποία πατάς και χτίζεις όλο το Skyfall, που είναι basically η πιο προσωπική ταινία James Bond με τον Daniel Craig μέσα. Ναι. Απλά εγώ βάζω ένα σκαλί πιο πάνω τα Jason Bourne, γιατί όπως είπα και στις προηγούμενες απαντήσεις, υπάρχει μια γενική ευρύτερη θεματική. Ποιος είναι ο χαρακτήρας του Jason Bourne και ποιους κοντράρεται σε κάθε ταινία. Ωραία, εντάξει, το ακούω. Και επειδή αυτό σαν σύνολο μου δημιουργεί περισσότερο μίσος, ναι. Γι' αυτό και βάζω Jason Bourne. Εντάξει, είπες Brian Cox, οπότε δεν χρειάζεται. Ωραία. Παρακάτω. Μέσα σε αυτό εμπίπτει ουσιαστικά και στην επόμενη ερώτηση, που είναι ποιο franchise θεωρείς ότι διαθέτει το καλύτερο ευρύτερο cast μέσα στις ταινίες. Όχι τον πρωταγωνιστή, τους υπόλοιπους ηθοποιούς που έχουν παίξει στις ταινίες στο εκάστοτε franchise. Δυστυχώς, όσο και αν θα ήθελα να πω Jason Bourne, πέρα από τον Brian Cox, οι υπόλοιποι είναι τρομεροί ηθοποιοί, αλλά δεν σε τραβάνε ουσιαστικά. Όχι, δεν τραβάνε. Που λειτουργεί πολύ υπέρ της ταινίας, θεωρώ. Δεν τραβάνε. Για μένα εδώ contenders είναι Bond και Wick. Ακόμα και το Mission Impossible, επειδή είναι λίγο πολύ οι ίδιοι. Ναι. Κατάλαβες τι θέλω να πω. Δηλαδή είναι 5 άτομα που τους βλέπεις πάντα. Και έχει και μερικά κάμεο, ξέρω εγώ. Βέβαια, βλέπεις ότι τώρα από τον Ghost Protocol και μετά τους κρατάει και πρακτικά βάζει κάθε φορά και έναν παραπάνω. Ναι. Ειδικά και τώρα το Dead Reckoning που έχει και Vanessa Kirby από την προηγούμενη, έβαλε και χιλιάδες. Δίνει και λίγο επιλογές. Αλλά το Fallout θεωρώ όταν έχεις ήδη αυτούς και το Henry Cavill. Ναι, όχι, εντάξει. Εγώ ένα πράγμα δεν συγχωρώ. Τάσκασε στο Fallout. Συγγνώμη που ήθελα να. Spoiler, τώρα τέλος πάντων. Δεν θα πω λεπτομέρειες, αλλά το γεγονός ότι. Εγώ αλήθεια το περίμενα. Ακόμα και εκεί που γίνεται η ανατροπή, περίμενα ότι με κάποιο τρόπο θα υπάρχει ο Κάβιλ. Στο τέλος, ότι για την επόμενη εννοείς. Άστονα κάπου. Άστονα να υπάρχει. Δηλαδή, μην μου τον σκοτώνεις. Δεν μπορείς να τον κάνεις αυτό με τον Κάβιλ πλέον όμως. Δεν μπορώ να βασιστώ στο Henry Cavill ότι θα είναι και για την επόμενη ταινία. Γι' αυτό σου λέω, μην μας πεις ότι τον αφήνουμε εδώ και θα τον χρειαστούμε στην επόμενη ταινία. Άστονα, γιατί χαμάει ο χαρακτήρας, ρε φίλε. Εντάξει, ναι, οκ. Δηλαδή, μου τον σκότωσε. Spoiler. Sorry. It's too late ναι. to apologize. Δεν θα πω λεπτομέρειες άλλες. Αλλά γιατί ρε μαλάκα, άσε μια πόρτα ανοιχτή να υπάρχει. Οπότε δεν ξέρεις. Σου λέω, εγώ το ακούω γιατί έτσι όπως τα έκανε και με το Superman και με το Witcher, δεν τον θέλω πάνω από μια ταινία, δεν μπορώ να βασιστώ. Αν μου τον κρατούσες, θα έβαζα Mission Impossible μόνο και μόνο γι' αυτό. Να ξέρεις. Εντάξει. Γιατί για μένα ανέβηκε η ταινία full. Αν το πας ανάμεσα σε James Bond και John Wick, για μένα είναι James Bond, κυρίως λόγω Mikkelsen, λόγω. Ακόμα και στις κακές ταινίες φέρνει καλούς ηθοποιούς. Στάζει απίθμενη Βρετανίλα, ρε φίλε. Ναι, δηλαδή, μ' αρέσει.
έχεις ήδη Judi Dench. Αυτό είναι. Και μετά βάζεις Ralph Fiennes, ρε μαλάκα, στη θέση της. Ή ακόμα και ο Andrew Scott, ας πούμε, που παίζει όσο παίζει στο Spectre. Δεν χρειάζεται να είναι ο Andrew Scott, αλλά είναι. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και στο No Time to Die, που δεν με τρελαίνει ο Rami Malek, αλλά είναι ο γαμημένος Rami Malek. Έχεις και 10 λεπτά την Άννα de Armas που επίσης δεν χρειάζεται. Δηλαδή, έχεις τη Lea Seydoux σαν το ευρύτερο Bond girl της ταινίας και από την προηγούμενη. Είναι τέρμα packed η ταινία από γνωστούς ηθοποιούς και της τωρινής εποχής, τη στιγμή δηλαδή που βγάζει την ταινία, που θεωρώ ότι καμία από τις υπόλοιπες δεν φτάνει αυτό. Γιατί καμία από τις υπόλοιπες νομίζω δεν έχει και το pool του ταινία James Bond. Έχεις κλείσει να παίξεις την ταινία χωρίς να διαβάσεις σενάριο. Κακός, αν με ρωτάς, δεν έχει πάει καλά στο παρελθόν. Ειδικά σε αυτή τη σειρά. Ειδικά σε αυτή, για τη συγκεκριμένη σειρά ταινία μιλάω, ναι. Αλλά έχεις πολύ κόσμο σε κάθε γαμημένη ταινία σου. Δηλαδή, ακόμα και ο Ben Whishaw που παίζει τον Q. Ναι, είναι πάρα πολύ καλός ηθοποιός. Εγώ τον αγαπάω από το άρωμα αυτόν. Ιστορία ενός δολοφόνου. Ναι, Παπηγιόν, πώς καταλέγεται. Στο original το γαλλικό, ναι. Όχι, εντάξει, ναι, okay. Απλά εμένα μου άρεσε στο This is going to hurt. Είναι ένα mini series στο οποίο παίζει έναν χειρούργο γυναικολόγο. Πάρα πολύ ωραία σειρά. Ναι. Πάρα πολύ καλός ο Ben Whishaw. Σκατόψη η σειρά, τολμώ να σου πω. Είναι δύσκολη σειρά να δεις. Και στο τέτοιο δεν έπαιζε αυτός, στο Cloud Atlas. Δεν θυμάμαι καθόλου. Έχει πολύ κόσμο στο Cloud Atlas για να θυμάμαι ποιος παίζει. Okay, δεν ξέρω αν θες να προσθέσεις κάτι παραπάνω. Θεωρώ ότι είναι αρκετά straightforward. Όχι, θα πω Bond, σου λέω, γιατί εντάξει. Δεν είναι λόγω της προσωπικής μου σχέσης με την Eva Green που όχι, ρε. Έχουμε δουλέψει μαζί. Έχουμε περάσει τόση ώρα χωρίς να αναφέρουμε Eva Green. Ναι. Ξαναείδα πρόσφατα το Casino Royale. Ακραίο. Νόμιζα παίζει πολύ περισσότερο από όσο παίζει όντως. Παίζει μετά τα μισά της ταινίας εμφανίζεται. Ναι, σίγουρα. Σίγουρα παίζει. Κρίμα για την ταινία. Λιγότερο από ό,τι πιστεύεις, αλλά. Και από ό,τι θα έπρεπε, θα έλεγε. Ναι, αλλά εντάξει. Παίζει τόσο όσο. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση θεωρώ ότι είναι πιο δύσκολη. Για βάρα. Ποιο franchise θεωρείς ότι διαθέτει τις καλύτερες σκηνές μάχης? Μπαμπαμπούμπα. Πιου-πιου. Ή hand to hand. Ξέρεις τι, πάρ' το όπως θέλεις. Οι σκηνές του James Bond δώσε μου πλήρη απάντηση. Ωραία. Πλήρης απάντηση έρχεται. Οι σκηνές του James Bond. Όλα ξεκίνησαν τον Αύγουστο. Ένα ζεστό καλοκαιρινό πρωί. Λοιπόν, οι σκηνές του James Bond πάντα έχουν μια κλάση πάνω τους. Fuck yeah. Ωραία. Αυτό το σέβομαι. Ναι. Επίσης σέβομαι, το θυμάμαι σαν τώρα χαρακτηριστικά, το πρώτο chase που έχει στο Casino Royale, που ο άλλος κάνει τρελά parkour μαλάκα και ο άλλος απλά περνάει μέσα από τον τοίχο και εκείνη αυτό που κάτι. Ξέρω τα πάντα, ό,τι έπρεπε να μου πεις να μου κάνεις setup για το χαρακτήρα, το έχω ρε μαλάκα. Parkour! Ναι, parkour, μπαμ, περνάει μέσα από τη γυψοσανίδα, τεινάζεται και προχωράει ρε μαλάκα. Θυμάσαι το επεισόδιο στο The Office που αναφέρει συγκεκριμένα ο Jim ότι για το parkour και τι είναι το parkour, έπαιξε πολύ και στις ταινίες James Bond και δείχνει βιντεάκι και τέτοια και βλέπεις άλλους καραγκιόζες ρε μαλάκα να απλά ακουμπάνε τα χέρια τους σε ένα καναπέ και να φωνάζουν parkour! Εντάξει, οκ. Όχι ρε μαλάκα. Ακραίο. Λοιπόν, γενικά όμως και σε όλες τις ταινίες. Τι θεωρείς ότι προώθησε περισσότερο όμως το είδος του parkour? Το James Bond το The Office? Το Assassin's Creed, αλλά αυτό είναι για άλλο podcast. Okay. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ο Craig ακόμα και νομίζω ήταν το Skyfall, δεν είναι με το Muerte και τα τέτοια. What? Muerte? Που έχει μια στο Μεξικό που είναι στην αρχή. Στο κρεβάτι μου τη θέλω γυμνή. Που είναι στο Μεξικό σε τέτοιο που έχει τη γιορτή των νεκρών. Το Spectre είναι αυτό. Spectre, ωραία. Εμένα αυτό ας πούμε, που έχει λέει ένα γερανό, πόσα μέτρα. Μονοπλάνο που είναι. Ναι, που πηγαίνετε. Ας πούμε αυτά μου κάνουν πολύ setup. Δηλαδή γενικά, ακόμα και οι μάχες και τα τέτοια. Ποιο ήτανε που είχε τον τέτοιο, τον Μπατίστα. Αγαπημένο σου. Όχι ρε μαλάκα. Ποιον? Τον διευθυντή φωτογραφίας. Τον Dickens, το Skyfall. Που είναι εκεί μέσα στα. Που είναι σιλουέτες, που είναι μέσα στα ουρανοξύστες εκεί, τι διάλογο είναι και. Είναι hand to hand. Ναι, ναι, ποιος θα το έκανε. Ναι, εντάξει, ποιος θα το έκανε. Ξέρω ποιος θα το έκανε, σε ποια ταινία είναι. Ναι. Ότι έχεις αυτά, δηλαδή έχει μια κλάση αυτό το πράγμα. Εντάξει, τέλος. Δηλαδή είναι ακριβό. Fine dining. Είναι. Δεν είναι το γαμημένο το βρωμερό που το ξέρεις και το λυμπίζεσαι. Ναι, αλλά έχει σταθεί πολύ περισσότερο στο filmmaking της φάσης παρά στο action. Ναι, αυτό, εκεί θέλω να καταλήξω. Τώρα. Κατέληξε. Το Mission Impossible. Κατάληξε. Πάλι γιατί το παθαίνω αυτό με την προστακτική. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Άμα δεν σε νοιάζει, όλα είναι πιο εύκολα. Λοιπόν, οπότε. Στη ζωή γενικότερα. Ναι, λοιπόν. Θα σε πάω στο άλλο άκρο. Οπα.
Ωραία. Πήγαινε με. Που είναι ο Jason Bourne. Fuck yeah. Ο οποίος, να πω εδώ ότι τις γρήγορες σκηνές, πώς λέγεται, το cut αυτό. Το μοντάζ. Ναι, το πολύ γρήγορο. Ναι, πώς λέγεται, κάπως λέγεται, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Fast pace, ξέρω εγώ τι θες να πεις. Είναι ένα πολύ συγκεκριμένο. Αυτό που κόβεις από 70 αγωνίες σε 2 δευτερόλεπτα, ας πούμε. Χαίρομαι ότι είναι το καλύτερο cut τέτοιου τύπου που έχει γίνει γενικά με αυτό το είδος. Αλλά το μισό, γιατί γάμισε όλες τις υπόλοιπες ταινίες για τα επόμενα 8-9 χρόνια, να μας έχει Taken για να πηδήξει ένα φράχτη 64 cut. Ας πούμε. Δηλαδή γιατί. Φτάνει. Ήτανε τόσο καλό που ήταν το new thing. Το ακούω αυτό που λες. Ωστόσο, επειδή είναι η ρίζα και από εκεί ξεκινάει. Μα είναι η ρίζα και είναι και το καλύτερο, δεν είναι απλά η ρίζα. Γι' αυτό είναι. Γιατί, ναι, αυτό θέλω να σου πω. Γιατί δεν είναι απλά ότι εδώ ξεκινάει. Γι' αυτό η δικιά μου απάντηση είναι το Jason Bourne. Γιατί κανένα άλλο δεν σκότωσε κάποιον με. Το έκανε και ο John Wick, Πρώτος όμως το έκανε ο Jason Bourne. Με στυλό, με μολύβι, με τις κατακαθαρίζει κόσμο. Γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ το πόσο fast pace είναι και του πηγαίνει. Και είναι από τους πρώτους που το κάνανε και το κάνει άψογα και είναι πάντα fresh. Ναι. Εγώ θα σου πω γιατί μου πηγαίνει. Όταν πηδάνε από τη μία πολυκατοικία στην άλλη μαζί και πλακώνονται στην μπανιέρα. Ναι. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Ναι. Τι σκατά έχεις κάνει. Χαρακτηριστικά, επειδή λες ότι σου έμεινε ας πούμε, αυτό π.χ. με το στυλό και τα τέτοια στο Jason Bourne, εγώ έχω να πω ότι έχω ένα think γενικά στις ταινίες στο ξύλο. Και θα καταλάβεις για ποιο λόγο και τα 4 franchises που έχεις εδώ έχουν παίξει πάνω σε αυτό. Όταν γίνεται ξυλίκι σε μπάνιο. Και βαράς κεφάλια και τέτοια πάνω σε πορσελάνες. Μαλάκα και φεύγουνε. Παθαίνω γουστάρω φουλ. Δεν ξέρω γιατί. Συμφωνώ. Είναι ένα weird thing αυτό. Απλά θεωρώ ότι επειδή ουσιαστικά η top σκηνή που μου έρχεται στο μυαλό είναι το Fallout. Ναι, στο που Mission τεινάζεται ο άλλος. Δεν βάζω το Mission Impossible στην κουβέντα σκηνές μάχης γιατί θεωρώ ότι άργησε να μπει στο τρυπάκι. Να με νοιάζει τόσο πολύ η σκηνή μάχης. Και άργησε γιατί είχε άλλου τύπου. Παρόλο που focus, ας πούμε. Αυτή η σκηνή στο μπάνιο είναι. Είναι top. Ναι. Θεωρώ ότι το Jason Bourne το έχει κάνει καλύτερα. Το John Wick το έχει κάνει καλύτερα. Ωραία, θα σου πω γιατί όμως. Απλά ο John Wick, για να σου δώσω εγώ μια πλήρη απάντηση και να σε αφήσω να συνεχίσεις, ο John Wick μένω πιο πολύ στα γκάνια και σε αυτά και όχι στο hand to hand του John Wick. Παρόλο που σπέρνει έτσι, δεν το βγάζω καθόλου από τη συζήτηση. Του James Bond τα καλά είναι καλά. Απλά έχει και κάποια που δεν είναι. Δεν είναι, εντάξει τώρα. Οπότε εγώ θα πω Jason Bourne και ωραία. εδώ πέρα. Εσύ θα πεις Jason Bourne. Εγώ αυτομάτως, όπως είπα, είναι το fine dining που γουστάρω να το δω μια φορά στο τόσο και θα πω ωραία, τι ωραία που τους γαμίσατε με το μαχαιροπύρνο, αλλά για μένα ο Bond είναι εκτός. Mission Impossible με εξαίρεση το Fallout, αλλά δεν μπορώ να το βάλω μέσα στην κουβέντα με μια ταινία. Που πραγματικά είναι αυτό που είπες, άργησε να μπει, αλλά όταν το έκανε καλά. Ναι. Ωραία. Είναι η σκηνή με τον Καβίλ που τεινάζεται και λες πω ναι, θέλω τα παιδιά σου. Εντάξει, εγώ σαν Γιάννης ας πούμε το είπα αυτό. Ωραία. Ναι, δηλαδή δεν υπάρχει αυτό που βλέπω. Και τικάρει και το κουτάκι μου με τον μπάνιο. Ωραία, φεύγει και αυτό. Οπότε μένουμε με Bourne και John Wick. Η ερώτηση είναι ποια έχει τις καλύτερες σκηνές μάχης. Ναι, και επειδή είναι αυτή η ερώτηση, νομίζω ψηλοαυτόματα πας σε αυτά τα δύο franchises, γιατί οι άλλες δύο δεν έχουν και τόσες πολλές. Ωραία, θα σου πω το εξής. Και οι δύο ταινίες είναι genre defining. Το έχουμε. Ναι. Δηλαδή, μπορεί το John Wick να μην υπήρχε ποτέ αν δεν υπήρχε το Bourne. Οπότε, στο δίνω. Γενικά. Και με την ίδια λογική, αυτές που θα ακολουθήσουν δεν θα υπήρχαν ποτέ αν δεν υπήρχε το John Wick. Ακριβώς. Όπως δηλαδή... το Nobody που βγήκε με τον Odenkirk. Είναι το John Wick με. Το Polar με τον Mickelson που απλά το. Ναι. Που είναι ρε παιδί μου με ελάχιστα bits and pieces διαφορετικά είναι για να μην πούμε ότι έχουμε κάνει το ίδιο πράγμα. Ναι, αυτό λοιπόν. Για να μην μας κάνουν μήνυση βασικά. Ναι. Αυτό. Ναι. Τώρα από εκεί και πέρα. Αντιλαμβάνομαι ότι αυτό με τα jump cuts και τα τέτοια στο Jason Bourne λειτουργεί άψογα για δύο λόγους. Αρχικά. Είναι το γεγονός ότι στην αρχή που αυτός κάνει τα κουμφού του και δεν ξέρει γιατί τα κάνει. Ωραία. Καλά, δεν είναι ο Τσάκ, ρε μαλάκα. Ναι, κατάλαβες θέλω να πω όμως. Ότι έχει αυτό το τύπου. Το έχεις δει, το Τσάκ. Πώς τους γάμισα έτσι, Το Τσάκ το έχεις δει. Σειρά η σειρά εκείνη, ναι. Που ήταν ο σειρά. Τύπος που είναι στο κεφάλι Πράκτορας του όλου. Ναι, και αρχίζει και αυτός κάνει το. Που αντιδράει και σκαλώνει. Γιατί ξέρω να τα κάνω αυτά, ας πούμε. Λίγο πολύ. Έτσι είναι και ο Bourne στην αρχή. Δηλαδή. Ναι, είναι ο πρώτος που το κορμί έχει μνήμη. Ναι, είμαι σε φάση. Δεν είναι ότι πω τι έκανα, αλλά ξέρεις, αντί εσύ να αντιδράσεις και να διώχνεις τη μύγα έτσι, ο άλλος την έχει διαμελήσει τη μύγα σε δευτερόλεπτα και λέει τι φάση. Αυτό. Οπότε αυτό ότι επειδή είναι και η μνήμη του σπασμένη και αυτός είναι σπασμένος, είναι τα κάμερα angles, ξέρεις, είναι λίγο.
και πολύ προσωπικό, ρε παιδί μου, σαν να το τρώω εγώ το ξύλο. Ναι, ισχύει. Με βοηθάει πολύ και είναι spot on για όλο αυτό που μας δείχνει η ταινία. Εμένα, αν με ρωτάς, Γιάννη, το γεγονός ότι προχωράμε με ένα χαρακτήρα, βγαίνουν τα minions εκεί πέρα που πρέπει να σκοτώσει και ξαφνικά κάνει pull back η κάμερα και αφήνει 5 λεπτά μάχης με 2 cut, αν υπάρχουν κιόλας, και βλέπω τα πάντα, ακόμα κι αν δεν είναι spot on 100% η χορογραφία και βλέπω 2-3 stuntman να παλεύουν με τον Keanu Reeves, εμένα προσωπικά κερδίζει τον John Wick γιατί με αφήνει να δω τη δράση. Κατάλαβες τι θέλω να πω? Ναι. Δηλαδή δεν θα έβαζα ποτέ. Δηλαδή, ενώ το Bourne είναι τέλειο για αυτό που κάνει, σαν τεχνική είναι κορυφαία και δεν το έφτασε ποτέ κανείς, ας πούμε, ξανά. Θεωρώ ότι ακόμα και ότι είναι το πικ, σαν τεχνική απεικόνησης, για εμένα είναι χαμηλότερη από το μονόπλανο ευρυγόνιο, πάρτα μαλάκα, εδώ γίνονται εκρήξεις και όλη η ταινία. Είναι αυτά τα set pieces, αυτές τις σεκάνες. Ναι, κάνουν μήνες training για να κάνουν αυτή τη σεκάν. Δεν μπορώ να πω ότι έχει καλύτερη σκηνή μάχη στον Bourne. Ο άλλος μπορεί κυριολεκτικά να μην ήξερε πώς να πιάσει το όπλο, αλλά επειδή κόψαμε σε 7 αγωνίες, φαίνεται τέλειο. Κατάλαβες τι θέλω να πω? Δεν μπορώ να του το δώσω. Οπότε, σαν σκηνή μάχης, θα πω John Wick. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι άμα μου πεις από όλα τα franchises, από όλες τις ταινίες, αυτό που κάνουν στα σκαλιά στο John Wick 4. Δεν υπάρχει, Ερμάνα. Δεν υπάρχει. Δηλαδή το βλέπεις, εμείς έχουμε βρεθεί σε. Όχι τόσο. Δεν μένω καν στο camera work ή στα actual stunts. Ναι. Από άποψη της ιδέας του τι κάνεις. Από άποψη του ότι θέλω να τον βάζω να πλακωθεί με 140 άτομα 3 φορές τον καθένα. Ναι. Είναι πάρα πολύ έξυπνη ιδέα το πώς το έθεσες και πού. Ναι. Οπότε το ακούω το John Wick. Απλά εμένα μου αρέσει πιο πολύ σαν στυλ αυτό που κάνει ο Jason Bourne. Κυρίως γιατί είναι. Που το έχει και το John Wick, βέβαια, ο Μπαμπαγιάγκα και σκατάματα. Ναι, το πόσο βρωμιά βγάζει ο Jason Bourne που μπορεί να πλακωθεί και με τον πατέρα του, ας πούμε, να του ρίχνει μπουνιές στα πλευρά και να ακούς τα κρακ, ας πούμε. Αυτό σου λέω, είναι πολύ πιο grounded, πολύ πιο σοβαρό και παίρνει σοβαρά και τον εαυτό του γενικά. Και αν έβαζε. Ο John Wick είναι λίγο σαν τον. Fun fact που είναι. Fun fact, weird coincidence, που είναι ο Νίο, ας πούμε, στη δεύτερη ταινία, που σκάει η μύτη με τους agents και τους παίζει μπάλα με το ένα χέρι. Κατάλαβες τι θέλω να πω? Δηλαδή, δεν αμφισβητώ ποτέ πόσο cleanly και ωραία θα τους φάει ο Keanu Reeves στο Wick. Κατάλαβες? Ειδικά στην τελευταία ταινία, που το έχουμε πάρει και χαμπάρι με 4 ταινίες, άρχισα να αγχώνομαι λιγάκι όταν φύγαν τα όπλα και αρχίσανε τα τέτοια και έπεφτε από τις σκάλες και ήταν με το shotgun και το. Κατάλαβες? Ναι. Γιατί όταν μου έχεις κάνει establish ότι άμα σηκώσω το κουστούμι μου είμαι άφθαρτος, ναι, και ότι ό,τι και να γίνει. Είμαι on top of the situation, ας πούμε, και απλά τους τελειώνω. Δεν έχω, δηλαδή είναι εντυπωσιακό και οπότε γι' αυτό μένω και στο camera work, ας πούμε, στο Bourne. Είναι αυτό που λες, δηλαδή του βαρούσε το ζυγωματικό και σου φεύγαν τα popcorn εσένα που έτρωγε. Δηλαδή, κατάλαβες, ήταν πολύ personal, ρε παιδί, με αυτό. Και ήταν βρώμικο αυτό που λες, δηλαδή ό,τι μπορούσε να βρει θα το κάρφωνε για να πάμε παρακάτω και ένιωθες ότι ναι, αυτός μπορεί κάποτε να ήταν στο πικ του. Τώρα όμως είναι ακόμα. Μισά τα θυμάται, μισά δεν τα θυμάται, του έρχονται, δεν του έρχονται. Άμα του πέσουν και 4, δεν ξέρεις αν θα τη βγάλει καθαρή. Τον κυνηγάει η μισή Αμερική, οπότε είναι ένα πρόβλημα. Έχει αυτό. Κοίτα, είναι πιο υψηλά αυτό που θα μπορούσες να πεις είναι ότι είναι πιο υψηλά τα stakes, γιατί φαίνεται είναι το πιο ρεαλιστικό του look at, ας πούμε. Αυτό. Οπότε έχει και αυτό τη γεύση του. Αλλά αν μιλάω, σου λέω, ξεκάθαρα για σκηνές μάχης, το γεγονός ότι όλες οι ταινίες, όλες οι σεκάν τους είναι σκηνές μάχης που πρέπει με κάποιο τρόπο να πάμε από τη μία σκηνή μάχη στην άλλη. Δεν μου πάει η καρδιά να πω κάτι άλλο εκτός από John Wick. Οκ, το ακούω. Θεωρώ όμως ότι για κανένα λόγο δεν θα είναι η απάντηση στο John Wick στην επόμενη ερώτηση. Ωραία. Που είναι το ποιο franchise θεωρείς ότι διαθέτει τις καλύτερες ιστορίες. Μάλιστα. Όσο πιο σεναριακά μπορούμε να μιλήσουμε, ας πούμε. Χρησιμοποιώ πληθυντικό γιατί είναι πολλές ταινίες σε ένα franchise. Άρα να μην την πάρω συνολικά. Πού ξεκινήσαμε και πού βρισκόμαστε, ας πούμε. Να σου πω. Ναι. Για μένα, ας πούμε, δεν μπαίνει επουδενή συζήτηση στα Mission Impossible γιατί. Δεν έχουν ιστορία. Η κάθε ταινία είναι προσπαθούμε να αποφύγουμε πυρηνικό πόλεμο. Mission if you choose to accept. Ή γενικά και ναι, χημικό πόλεμο. Ναι, και ο τρόπος για να την αποφύγουμε είναι θα βάλουμε τη μάσκα ή το πρόσωπο κάποιου άλλου που από ένα σημείο και μετά είναι γελίο.
Είναι γελίο δηλαδή όμως τώρα. Ήταν think όμως στο 1 και στο 2. Είναι, δεν λέω. Είναι πολύ 90s think. Ναι, αλλά έχουμε 2023 πλέον. Ναι. Δηλαδή λίχτο, φτάνει. Εντάξει, τώρα, κούρασες. Τώρα το ξαναφέρανε όμως. Αλλά τέλος πάντων είπες μέχρι το 6. Ναι, Okay. ναι, τέλος Δεν πάντων. μιλάω. Ναι. Στο John Wick, όπως σου αρέσει να λες πολλές Ιστορίες φορές, χου. χαρτοπετσέτας. Ούτε. Στην καλύτερη. Είναι τιμή αν σου λένε Είναι χαρτοπετσέτα. σκονάκι πανελληνίων. Αυτό. Τέτοιο, ναι. Οπότε αυτά τα δύο παίρνουν τον μπούλο πολύ ξεκάθαρα. Σωστά. Το James Bond δεν μπορώ να το βάλω νούμερο 1 γιατί οι κακές ταινίες Είναι πολύ κακή. είναι πολύ κακές ταινίες. Δεν στέκει καν. Το Quantum of Solace, ας πούμε, είναι ηλίθιο. Δεν στέκει. Και κυρίως με ενοχλεί το γεγονός ότι προσπάθησες να κάνεις ένα bigger arc όλου του franchise James Bond με τον Daniel Craig, το οποίο δεν απέδωσε και μπάταρε σε διάφορα σημεία. Πιστεύεις ότι ήταν έξτρα μαλακία το ότι ήταν η δεύτερη ταινία? Το Quantum of Solace, ναι. Αν και έγινε ένα overcorrection με το Skyfall, απλά σου λέω αυτό που με ενοχλεί περισσότερο είναι ότι πας να μου κάνεις ότι Ήταν πολύ... όλα είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους χωρίς να το έχεις κουράσει ιδιαίτερα για να είναι έτσι. Ενώ ο Bourne, οι ταινίες Bourne και η εκάστοτε ταινία ξεχωριστά και η σχέση του με την τύπισσα στην πρώτη ταινία και αυτό που γίνεται στην δεύτερη και στην τρίτη και το ευρύτερο πλαίσιο του ποιος είναι ο Jason Bourne, ποιος ήταν Από βιβλία δεν είναι αυτό όμως? του Bourne. Ναι. Νομίζω ότι είναι από... Μπορεί, δεν ξέρω. Δεν με ενδιαφέρει. Και του James Bond είναι βασισμένο σε βιβλία, δεν μου λέει κάτι αυτό. Φασισμένο. Πήραμε το χαρακτήρα απλά. Τέλος Όλα τα άλλα τα βγάζουμε το από τον Casino Royale είναι αρκετά Okay. εύστοχο νομίζω με βάση Ναι. το Αυτό ήταν βιβλίο καλή του. ταινία. Αυτό που θέλω να σου πω όμως είναι ότι στο κομμάτι της ταινίας, γιατί και ο Άρχοντας το παιχνιδιό βασίζεται σε βιβλία, αλλά δεν θα σχολιάσω το σενάριο απλά επειδή δεν είναι Δεν σε πάω original. κόντρα. Συμφωνώ μαζί σου ότι το Bourne από ό,τι κατάλαβα είναι το καλύτερο. Αυτό μας Αυτό λέω και, και αυτό για λέω μένα και είναι και ούτε καν διαπραγματεύσιμο. Ναι, ας αυτό πούμε. λέω και εγώ. Θα σου πω γιατί. Γιατί μία βγάζω κι εγώ Mission Impossible και John Wick για πλάκα και μπορώ να σου πω ξεκάθαρα ότι το James Bond αυτοπυροβολείται πολλαπλές φορές στο πόδι. Διότι αν ήταν το Quantum of Solace η μεγαλύτερη πατάτα όλης της σειράς, που είναι, αλλά δεν είναι η μοναδική πατάτα. Ναι, Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Και επειδή είχε writer strike τότε, επειδή με έκραζε ο Craig που έλεγε η παραγωγή αντί να πάρει ένα break και να ηρεμήσει και να βγάλουμε 2 χρόνια μετά την γαμμένη ταινία, μας πρίζαν τον μπούτσο και ερχόμασταν, δεν ξέραμε τι θα γυρίσουμε και απλά υπήρχαμε στο set. Αυτός δεν πρέπει να πέρασε καθόλου καλά. Αυτός επίσης ήθελα να πω και πριν που λέγαμε για το cast και τα λοιπά, ότι δεν έχω ξανακούσει James Bond που να είναι τόσο ενάντια στο να είναι James Bond και να μην θέλει να είναι. Δηλαδή να μετράει αντίστροφα τις ώρες. Κατάλαβες? Νομίζω ότι αν δεν είχε τόση αντίδραση στο πόσο κακό ήταν το Quantum of Solace, μπορεί να μην παίρναμε και ποτέ το Skyfall. Ναι, σίγουρα. Δηλαδή, νομίζω ότι συνειδητά again, έβαλε ο ίδιος το χέρι του και είπε: αν δεν μπορούμε να κάνουμε καλή ταινία, Αντίο. γεια σας. Ναι, απλά ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα. Και μετά το Spectre είπε: αν δεν μπορείς να μου το κλείσεις καλά, Ναι. το λύγουμε στο Spectre. Δεν κάνω τίποτα. Ναι. Απλά είναι αυτό ότι για μένα δεν υπάρχει κανένα όμως ελαφρυντικό για το Spectre συγκεκριμένα. Συμφωνώ. Στο Spectre εγώ μπήκα μέσα σαν Γιάννης. Πήρα τον πεθερό μου, wannabe πεθερό μου, και τον είπα πάμε να το δούμε μαζί στο σινεμά. Τι λέει, Μπήκα μέσα. Τι Ωραία. λέει. Εντάξει, ευτυχώς ο άνθρωπος James Bond είδε καλά, πέρασε όλα καλά. Δεν είναι και κανένα συνεφίλ, οπότε το σώσαμε. Okay. Αλλά εγώ είπα, ωραία, πούστη. Τον ήπιαμε. Ναι, εκτεθήκαμε. τι βλέπουμε τώρα. Ναι. Δηλαδή, ναι, γιατί έχουμε. We've been there, ρε μαλάκα. Πώς την πατήσατε πάλι? Ναι. Δηλαδή, ναι, είναι μια πολύ όμορφη αφράτη κουράδα αυτό που μου πει. Δηλαδή. Ναι, ρε μαλάκα, δηλαδή όχι. Νόμιζα ότι το συζητήσαμε, το λύσαμε αυτό το πρόβλημα. Ας πούμε, γιατί ξανά. Και το No Time to Die. Εγώ έχω personal θέματα με την ταινία που μου αρέσει, ας πούμε. Μ' άρεσε έτσι σαν. Δεν ήταν τόσο χάλιο όσο περίμενα. Αυτό θέλω να πω. Ναι, και ξέρεις γιατί. Αλλά και πάλι δεν ήταν Skyfall. Αυτό που ακούγαμε από τη στιγμή που ανακοινώθηκε μέχρι τη στιγμή που βγήκε ήταν κάθε δεύτερη εβδομάδα έμπαινε και καινούριος ανανεογράφος μέσα στην ομάδα. Αυτό. Και φαίνεται. Ναι. Παρόλα αυτά, δεν είναι η χειρότερη ταινία James Bond. Όχι. Χωρίς να λέει κάτι. Είναι not great, not terrible. Αυτό, απλά επειδή περιλαμβάνει το κομμάτι του closure. Ναι, αυτό. Λες ότι επειδή. Και δεν είναι και closure που θέλω να βγάλω τα μάτια μου. Αυτό. Αυτό. Γι' αυτό και σου μένει μια ok γεύση στο τέλος. Γιατί εγώ και εσύ, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, έχουμε μείνει ικανοποιημένοι με το πώς έληξε. Αυτό. Έχω ένα φίλο ο οποίος είναι James Bond fanatic, κάνει μαραθώνιους
όλες Το τις. ξέρω. Όχι. Ωραία. Κάνει μαραθώνιο όλες τις ταινίες. Από Σον Κόνερι και τα πάντα τις όλα. 30 ταινίες, πόσες 40. Έξαλλος με το τέλος του Daniel Craig. Γενικά Έξαλλος. οι φανατικοί Bond δεν γουστάρουν γενικά Daniel Craig. Και τη φάση το θεωρούν full emo. Όχι, αυτός δεν είχε θέμα. Δηλαδή το Skyfall λέει ότι είναι και το Casino Royale των ταινιάρες. Για το No Time to Die με το πώς τελειώνει, το οποίο συνειδητά αποφεύγω να σποϊλάρω. Ναι, ούτε εγώ θέλω να πω. Έξαλλος ρε σου λέω τώρα. Ναι. Ναι, εγώ θα Να πω σου κάνω και πάσα. Ναι. Εκτός αν Τελείωσα, όχι Bourne αυτό. Για την επόμενη ερώτηση, η οποία είναι ποιο franchise θεωρείς ότι διαθέτει τη μεγαλύτερη ποιοτική ανισότητα ανάμεσα στις ταινίες της σειράς. Δηλαδή ότι κάποιες είναι πολύ καλές, κάποιες είναι πολύ κακές. Μπαίνει στη συζήτηση επειδή έχει πολύ καλές, αλλά δεν γίνεται top γιατί έχει πολύ κακές. Λοιπόν, βγάζω τον Bourne από την κουβέντα μόνο και μόνο επειδή μας είπες ότι δεν μετράς το 4 και το 5. Οπότε θεωρώ ότι είναι top rated αυτή τη στιγμή. Είναι. Θα έλεγα ναι, Ναι. αλλά επειδή είναι η φύση αυτής της ερώτησης Ναι. και τόλμησαν να συνεχίσουν, Ναι. δεν μπορώ να το βάλω Ωραία, άρα John Wick θα βάλεις. αναγκαστικά. Ωραία. Και εγώ έτσι πιστεύω. Ωραία. Το John Wick, αν και είναι πιο banal ταινίες από όλα τα υπόλοιπα franchises που έχει εδώ, θεωρώ ότι έχει κάνει σωστά τη δουλειά του με τον απλά να μην το λούσει. Θεωρώ ότι Αυτό είναι σταθερά στο 7-8. Αυτό. Ενώ Και είναι κυρίως τα James Bond και τα Mission Impossible είναι τα high είναι high, αλλά τα low είναι πολύ low. Πολύ low. Εγώ έχω να πω ότι στο Mission Impossible, αν εξαιρέσει το 3, δεν με έχει εκνευρίσει κάποια ταινία. Το 2 και το 3 είναι για μένα. Το 2 ρε μαλάκα είναι τόσο 2000s ας πούμε, που πώς να σου πω, είναι εκείνη η εποχή για εκείνη την εποχή ήταν και καλή ταινία. Δηλαδή έχουμε δει πολύ χειρότερα. Αυτό πιστεύω. Απλά ρε παιδί μου, άμα το βάλεις. Δεν είναι στα καλά. Αυτό. Αλλά το θεωρώ μέτριο, όχι κακό. Απλά το point μου είναι ότι. Στο 3 νόμιζα ότι βλέπω άλλη ταινία. Ναι. Εμένα μου αρέσει το 3. Δηλαδή το βλέπω ρε παιδί μου. Εγώ θα το έβλεπα λόγω Philip Seymour Hoffman. Μόνο. Αλλά το βλέπω. Δηλαδή ήταν η ταινία που πιστεύω ότι τη γάμισε ακόμα περισσότερο η απότομη αναλλαγή από το 2 στο 3. Ναι. Πολύ απότομη. Ναι. Δηλαδή εκεί η ταινία ήταν τόσο δραστική η αλλαγή από το ένα στο άλλο που έβαλε σε Jeopardy όλη την καριέρα του Tom Cruise μέχρι εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή ο τύπος το παράτησε στην άκρη να κάνει άλλα πράγματα μέχρι να επιστρέψει. Ισχύει. Με το. Ποιο ήταν το Rogue Nation, ήταν το 4. Το Ghost Protocol. Δηλαδή μέχρι τότε ήταν debatable το αν έχει μέλλον αυτή η σειρά ή όχι. Ήταν εκείνη η περίοδος. Έκανε και τα Jack Ryan. Ήταν εκείνη η περίοδος. Jack Reacher. Αυτό πήγα να πω. Ήταν εκείνη η περίοδος που ξεκίνησε για κάποιο λόγο η κουβέντα του αν θα του πάρει το franchise ο Jeremy Renner, ο οποίος είναι. Γενικά αυτό κάνει μάλλον. Πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση στη συγκεκριμένη κουβέντα, ειδικά γιατί ακριβώς αυτό πήγε να κάνει και με τον Bourne. Δεν του βγήκε σε καμία από τις δύο περιστάσεις, αλλά και για τελείως διαφορετικούς λόγους. Το έχεις κάνει το μικρόφωνο, το έχεις κατσιάσει. Ναι, sorry. Γιατί στο Bourne έκανε μια απαράδεκτη ταινία που ήταν αυτός ο πρωταγωνιστής και έφυγε από τη μέση απλά, σβήστηκε τελείως το γεγονός ότι έγινε, ενώ στο Mission Impossible έπεσε πάνω στον Tom Cruise ουσιαστικά. Γιατί ο Tom Cruise ξεκίνησε τη διαδικασία του. Έτσι είστε, θα κάνω τα Jack Reacher. Για κακή του τύχη, τα Jack Reacher ήταν απαράδεκτες ταινίες. Ειδικά στο πλαίσιο του action, ναι. Οπότε λέει, εφόσον δεν μου βγήκε το Jack Reacher, πρέπει να κρατήσω το Mission Impossible. Οπότε ας κρεμαστώ από το Wiz Khalifa. Και βλέπουμε. Ας κρεμαστώ από ένα αεροπλάνο και σιγά μου πάρει μετά το franchise του Jeremy Renner. Γιατί ο Jeremy Renner δεν μπορεί να κάνει αυτά που κάνω εγώ. Το πολύ να τον πατήσει κανένα χιονδρομικό. Ήταν αυτό που. Too soon. Ήταν αυτό που έλεγες και για το Interview with the Vampire, ας πούμε, ότι ο Brad Pitt που νιώθει OK με τον εαυτό του δεν ανταγωνίζει τον Tom Cruise. Όχι. Ο Tom Cruise που ανταγωνίζεται τους πάντες. Μαλάκα αφού είναι τρελός. Σιγά μην αφήσει τον άλλο να του πάρει το franchise. Δεν υπήρχε περίπτωση. Σκέψου όμως ότι πριν το Ghost Protocol δεν υπήρχαν αυτές οι ιστορίες. Τι έκανε ο τρελός ο Tom Cruise σε αυτή την ταινία. Όχι. Ήταν εκεί που αποφάσισε πολύ συνειδητά ότι για να τα κρατήσω όλα εγώ και να γίνω αυτός που είμαι αυτή τη στιγμή εν έτη 2023, πρέπει να το πάρω όλο πάνω μου. Σωστά. Πρέπει να πω, δεν με αφήνεις να το κάνω αυτό. Απολύεσαι, επόμενος. Δεν με αφήνεις να το κάνω αυτό. Απολύεσαι, επόμενος. Και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε πλέον να είναι όλοι φυτευτοί μέσα στο κρου. Εντάξει, δουλεύει να σου πω κάτι. Άμα δουλεύει. Όσο επιβιώνει και αυτό στο τέλος στα γυρίσματα κάθε ταινία, δουλεύει. Και όσο παίρνουμε και τα αποτελέσματα που παίρνουμε. Αυτό σου έχω πει ότι είναι win-win, μαλάκα. Αν πεθάνει,
Πάλι θα τη δει την ταινία και θα είναι η ταινία που σκότωσε τον Tom Cruise. Θρύλος είναι. Άρα δεν έχει να χάσει. Όχι, σίγουρα. Αν βγάλει καλή ταινία, είναι ο Tom Cruise που κάνει τη τη τρέλα. Μα δεν τον πολύ νοιάζει κιόλας. Όχι, και φαίνεται. Ναι, οπότε. Ποιος ξέρει, έχουν υποσχεθεί οι Reptilian Overlords ότι θα πάει σε κάποιο είδους Scientology Paradise, δεν ξέρω. Ωραία, για να το ταιριάξουμε, γιατί θεωρώ ότι από κοινού μπορούμε να πούμε ότι το John Wick είναι η πιο ομοιόμορφα καλή σειρά ταινιών. Ναι. Κυρίως αν λέγαμε τριλογία, Jason Bourne, ακατέβατα. Ναι. Αλλά επειδή τα κάνανε σκατά μετά, δεν μπορώ. Ωραία, το δίνουμε on a technicality λοιπόν στο John Wick. Ναι, από την άλλη, η επόμενη ερώτησή μου είναι ποιο franchise θεωρείς ότι έχει πετύχει τη μεγαλύτερη βελτίωση. Και εκεί θεωρώ ότι είναι hands down το Mission Impossible. Ναι, ξεκάθαρα. Γιατί το James Bond. Έχει streak το Mission Impossible. Ναι. Το James Bond είναι κύμα. Είναι πάνω κάτω, πάνω κάτω. Είναι το Mission Impossible. Από τη στιγμή που είπαν. Το Mission Impossible ήταν από τη στιγμή που είπαμε ότι το παίρνουμε σοβαρά και κάνουμε καλές ταινίες. Κάτι υπόγραφο που ακούγεται είναι κάτι παλαμάκι που κάνω την ώρα που μιλάω. Ναι. Είναι σαν να κάνω clapback στον εαυτό μου. Ναι. Είπαν Ghost Protocol, Rogue Nation, Fallout και τώρα The Reckoning Part 1 να κάνουμε ταινιάρες απλά. Ναι. Κάθε φορά να είναι καλύτερη και από την προηγούμενη. Και πετυχαίνει. Έχει αποδώσει και γι' αυτό έχουμε φτάσει στις 7 ταινίες και δεν νιώθουμε ότι μας κούρασε. Ναι. Ενώ το James Bond, με το που έβγαινε μια κακή ταινία, έλεγες. Παράτα το. Και να μην κλείσει, ρε παιδί μου, δεν με πειράζει. Ανοίγαν τα petitions μαλάκα για να διώξουμε τον κόσμο. Ναι, αυτό. Δηλαδή. Τα Jason Bourne είναι ταινιάρες, αλλά είναι 1, 2, 3 στα μάτια μου το ίδιο επίπεδο και μετά απλά έπεσες. Οπότε δεν υπάρχει κουβέντα βελτίωσης. Τα John Wick δεν μπορώ να πω, ας πούμε, ότι η τέταρτη είναι καλύτερη από τις προηγούμενες. Θεωρώ ότι η τρίτη είναι η πιο αδύναμη. Εντάξει, ναι. Δεν γίνονται και πολλά πράγματα. Ναι, απλά η τέταρτη είναι απλά double down σε ό,τι έχουμε κάνει τόσο καιρό. Δηλαδή τα έχουμε ξαναδεί. Κάνεις καινούργια πράγματα, κάνεις γαμάτα πράγματα. Δεν μπορώ να πω όμως ότι η τέταρτη είναι καλύτερη. Όχι, εντάξει, είναι ένα ψηλό flat line με το John Wick, αλλά είναι κάτι θετικό flat line. Με την καλύτερη. Οπότε μας αρέσει. Mission Impossible και εγώ νομίζω ξεκάθαρα, γιατί υπάρχει συνειδητή προσπάθεια να είναι στο top of the top quality. Και να σου πω κάτι, αν βάφτιζες με κάποιο τρόπο το Top Gun Maverick ως οι διακοπές του Ethan Hunt, ξέρω εγώ, ότι πήγε τύπου Summer Camp και είναι για, ξέρεις... Για pilots. Για pilots, παιδί μου. Θα μπορούσες άνετα να το βάλεις και αυτό. Δηλαδή είναι ίδιο επίπεδο. Δηλαδή ο άνθρωπος έχει βρει τη συνταγή και βαράει μέχρι να πεθάνει, ρε παιδί μου, κάποια στιγμή. Ισχύει. Σε ένα τραγικό καυτό θάνατο. Αλλά εν πάση περιπτώσει... Για κάποιο λόγο το καυτό ήταν το χειρότερο πράγμα μέσα στην πρόταση. Με εννοούσαν. Fiery εννοούσαν. Ναι, κατάλαβα. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν. Άρα θεωρώ μεγαλύτερη βελτίωση ξεκάθαρα Mission Impossible, γιατί μπορεί και το κρατάει. Ωραία, τώρα. Για μένα το μοναδικό στοίχημα είναι το Part 2. Την κρατάω την άλλη, γιατί είναι η πιο σημαντική ερώτηση, θεωρώ, και σε ρωτάω. Ποιο από αυτά τα franchise, μένοντας ξεκάθαρα στο κομμάτι action ταινιών, θεωρείς ότι έχει προσφέρει τα περισσότερα στο είδος? Στο είδος. Λόγω χρονικού περιθωρίου, δηλαδή το John Wick έχει δώσει πάρα πολλά. Έχει 32 κλόνους ταινιών. Σε αφήνω να κρίνεις εσύ πού θα πατήσεις και σε ποια θα βαστείς περισσότερο και με βάση το πώς μπορούμε να κρίνουμε το τι θα ακολουθήσει. Θεωρώ ότι, κοίτα, προφήτης δεν θα γίνω. Μπορεί να βγει κάτι άλλο και να... Από σπου και ως πού. Και να μετατραπεί το θέμα αυτό, ας πούμε. Ωραία. Μέχρι στιγμής το John Wick φαίνεται να είναι το Jason Bourne της τωρινής γενιάς. Ότι δηλαδή είναι μια ταινία που ξαφνικά αντιγράφεται και σαν μέσα σε όλα, πώς το λένε, premise, ας πούμε, της ταινίας. Ναι. Και φωτογραφικά και σαν vibe. Ναι. Βέβαια το John Wick, ακριβώς επειδή είναι αυτό που είπαμε και πριν με τα ευρυγόνια πλάνα, τα μονόπλανα, είναι και πιο δύσκολο να αντιγραφτεί, ας πούμε, από τα άλλα. Από τα άλλα εννοώντας το Jason Bourne, εκεί θέλω να καταλήξω. Γιατί για εμένα πιστεύω ότι έχει προσφέρει περισσότερα στο είδος, σαν στο industry τώρα σου λέω. Όχι γενικά στο action hero. Εσύ θες να πεις γενικά, σαν ιδέα? Γι' αυτό σου λέω, απάντα εσύ με βάση το ποια κριτήρια θεωρείς ότι είναι τα πιο σημαντικά. Εγώ δεν έχει σημαντικά. Σημαντικά μπορώ να σου πω ότι σε προσωπικό επίπεδο πιστεύω ότι το Mission Impossible έχει
προσφέρει, γιατί ανεβάζει την μπάρα ότι δεν θα είναι όλα CGI και δεν θα είναι όλα σε ένα πράσινο δωμάτιο και ότι θέλουμε οι action γαμημένοι stars από τη στιγμή που έρχονται σε ένα action γαμημένο franchise να κάνουν και πράγματα. Fast X. Ωραία, εντάξει λοιπόν. Απ' την άλλη... Πάει και ο Jason Momoa. Απ' την άλλη, το industry επηρεάστηκε full από τον Jason Bourne. Μπορώ να σου πω για μια τουλάχιστον δεκαετία που βγαίνανε κλόνοι δεξιά και αριστερά με το ίδιο, ο Θεός να το κάνει τέλος πάντων, μοντάζ, με το ίδιο βασικό τέτοιο ότι αυτός ξέχασε, δεν θυμάται, είναι συνταξιούχος ή whatever, εκ των οποίων με σωστό πλάνο και οπτικό twist και σωστή φωτογραφία ξεπετιέται και το John Wick σαν απόρρεα του συστήματος. Το οποίο John Wick ξεκινάει δικό του vibe πλέον που ακολουθούν οι ταινίες. Οπότε σαν ταινία ή τέλος πάντων σειρά ταινιών που έχει προσφέρει στο είδος, θα σου πω το Bourne, γιατί το Bourne είχε πολύ συγκεκριμένο χαρακτήρα οπτικά και σαν ταινία. Δηλαδή έβλεπες και έλεγες αντιγράφουν Bourne. Κατάλαβες. Ναι. Το Mission Impossible γενικά σαν Mission Impossible, σαν franchise στο pop culture και στο τέτοιο, σίγουρα έχει δώσει πολύ περισσότερα από τον Jason Bourne. Δηλαδή από το theme που κάνει το κάθε παιδάκι όταν πάει να κάνει μαλακία, να κλέψει κανένα μπισκότο, κάνει ταν. Αυτό, ας πούμε. Ή την iconic σκηνή από το πρώτο ακόμα που προσγειώνεται την τελευταία στιγμή και είναι στο τέτοιο, ας πούμε, οτιδήποτε. Μέχρι και από το 4 και μετά, γιατί 2-3 πήγε, είπαμε λίγο άκρη, αλλά από το 4 και μετά που έχει εξυγχρονιστεί, ας πούμε, η σειρά, έχει προσφέρει πάρα πολλά. Δηλαδή, θεωρώ κυριολεκτικά, τώρα εντάξει, όταν βγαίνει ο Spielberg για το Top Gun, αλλά ξαναλέω, θεωρώ το Top Gun παραπέδι του Mission Impossible, ας πούμε. Με αυτά που κάνεις, φίλε, Tom Cruise, σώζεις το Hollywood και το industry, ας πούμε. Θεωρώ ότι σαν κληρονομιά, ας πούμε, το Mission Impossible έχει επηρεάσει πολύ περισσότερο από όλα. Αλλά σε πρακτικό επίπεδο, όταν φτάνεις σε ένα σημείο να λες κάντε κάτι, γαμώ το σπίτι μου, δεν αντέχω όλες οι ταινίες action να είναι σαν το Jason Bourne με κάποιο τρόπο, θεωρώ ότι εντάξει, είναι διτό το πράγμα, ας πούμε. Σίγουρα όχι το James Bond, το λέω. Σίγουρα. Ο μόνος τρόπος να πεις το James Bond είναι αν το βάλεις στην ολότητά του από την αρχή και να θέσεις τα πλαίσια του πόσο κομβικός είναι ο χαρακτήρας του James Bond. Γιατί αν δεν υπάρχει η ιδέα του James Bond σαν license to kill πράκτορας μιας συγκεκριμένης whatever κυβέρνησης ή undercover μυστικών πρακτόρων οτιδήποτε, δεν υπάρχει και κανένας άλλος από εκεί και πέρα. Ναι, ξεκάθαρα. Αν μπούμε στο τρυπάκι να συζητήσουμε μόνο τα συγκεκριμένα 4 franchises 2000 και μετά, θα πω ότι συμφωνώ στα περισσότερα από αυτά που είπες, κυρίως γιατί όντως μετά το 2003, 4, 5 όλες οι ταινίες του είδους είναι το Jason Bourne με χειρότερες ιδέες και χειρότερες υλοποιήσεις, μέχρι που έρχεται το John Wick και λέει ότι γαμάει αυτό που έχει κάνει το Jason Bourne, θέλω να κάνω κι εγώ έναν τέτοιον, και το βρίσκουν λίγο στην πορεία για να πούνε ότι όμως εγώ ξέρεις τι, γουστάρω φουλ και Ιαπωνέζικες ταινίες, γουστάρω φουλ σαμουράι φάση, θα βάλω και αυτό μέσα. Θα βάλω και πιο πολύ γκάνια, θα βάλω και πιο πολύ camera work, θα κάνω μονοπλάνα, θα κάνω αυτό το ακραίο πράγμα που κάνανε με τα φλογοβόρα, τη σκατά είναι αυτό που κάνανε μαλάκα στην τέταρτη ταινία, την οποία αν δεν την έχετε δει, προφανώς δείτε την, κρίμα που δεν την είδατε σινεμά. Ισχύει. Ήταν ακραία εμπειρία. Και δεν ξέρω αν θυμάσαι ότι πήγαμε για να δούμε ταινία. Δηλαδή ήμασταν σε φάση. Χαλαρή κιόλας. Ναι, αράξαμε, κάτσαμε και ξεκίνησε να παίζει ταινία. Και στο τέλος της ταινίας λέγαμε. Θυμάμαι να σκουντιόμαστε. Ναι. Όταν κάνει το πανοραμικό, πανοραμικό μονοπλάνο που πώς κατά το κάνεις. Ναι. Συζητάς δηλαδή εν μέσω production και λες, pre-production μάλλον, θέλω να το κάνουμε. Και κατά 90% δεν θα καταφέρεις ποτέ να το κάνεις γιατί δεν γίνεται. Ναι. Και οι τύποι παίξαν ακραία μπάλα με την όλη φάση, και θα πω ότι σε αυτό το κομμάτι είναι αυτό που θα έχει μελλοντικά τη μεγαλύτερη συνεισφορά, σίγουρα, γιατί είναι το πιο φρέσκο πράγμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Γιατί για μένα όταν μιλάω για action μένω πιο πολύ στις σκηνές μάχης και όχι στο ένα set piece ανατενία που κάνει το Mission Impossible. Okay. Κυρίως γιατί
θέλει πολλά κοχώνες για να προσπαθήσεις να αντιγράψεις μελλοντικά το Mission Impossible, γιατί δεν γίνεται να είσαι ο Tom Cruise. Ο Tom Cruise είναι ένας. Okay. Και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανένας ηθοποιός εκεί έξω που να μοιάζει ότι μπορεί να πάρει το ίδιο trajectory. Okay. Οπότε θα πω John Wick καθαρά και μόνο γιατί μ' αρέσουν όλα όσα έχεις κάνει στις ταινίες. Okay. Το ίδιο ίσχυε και για τον Jason Bourne, απλά το Jason Bourne αυτή τη στιγμή μοιάζει παλιακό. Το John Wick, το είδαμε πολύ. Το John Wick είναι the shit, όπως λες και εσύ αυτή τη στιγμή. Ναι. Και επειδή δεν χρειάζεται καν να έχεις... Σέβομαι άπειρα τον Keanu Reeves. Και για την καριέρα του, κυρίως για την προσωπική του ζωή και το γεγονός ότι υπάρχει ακόμα εδώ και προσφέρει. Ναι. Θα μπορούσε να μην έχει κάνει το Matrix Resurrections. Ναι, ας κάνουμε αυτή την παραδοχή. Ωραία. Ωστόσο, το ότι υπάρχει ακόμα εδώ για να πλακώνεται στην αψίδα του θριάμβου μπροστά και να έχει φάει το ξύλο της ζωής του ο ίδιος, όχι ο Stuntman. Ναι. Και να λέει, έχω και μια ακόμα. Βαράτε. Ναι. Έλα, ρίχτω, ας πούμε. Είναι αυτές οι ταινίες που θα μπορεί να πει ο επόμενος σκηνοθέτης, πρώην Stuntman που θέλει να κάνει τις δικές του ταινίες, ή ο επόμενος ηθοποιός που τώρα είναι ανερχόμενος και βλέπει τον Keanu Reeves να μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα στα κοντεύω 60 μου και να λες είναι όντως εφικτό. Αυτό που κάνει ο Tom Cruise δεν το περνάς για εφικτό. Ναι. Ξέρεις ότι ο τύπος είναι ψυχάκιας, δεν είναι παράδειγμα προς μίμηση. Δεν γίνεται ρε μαλάκα. Τι παράδειγμα πρέπει. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα για να το κάνεις. Απλά θα προτιμούσα και στις δύο να με νοιάζει περισσότερο η ιστορία τους. Ωραία. Εγώ θα σου πω ότι... Μόνο σε αυτό κερδίζει τον Jason Bourne στα μάτια μου. Ναι. Θα κάνω double down να σου πω ότι σίγουρα ισχύει αυτό που λες για το μέλλον και τα λοιπά. Το βλέπουμε και με το Extraction που είπα. Γιατί και γι' αυτό θα πω ότι τα Rush Hour είναι οι καλύτερες ταινίες δράσης. Το αφήνω όμως να υποθεί, όχι ότι legit δήλωση. Αγαπάω Rush Hour. Αγαπάω Jackie Chan. Δεν μπορείς να πεις. Σαν αυτά που κάνει στις ταινίες και όχι σαν αυτά που λέει στις προσωπικές του απόψεις, δηλώσεις, μπλα. Δεν χρειάζεται να την κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Θα φάμε μπαν. Θα φάει μπάνο, ελπίζω Jackie Chan κάποια στιγμή. Τι ελπίζει, παππούς είναι ρε μαλάκα, τι να κάνει. Ναι, it's too late, γι' αυτό η αλήθεια είναι. Όταν γεννήθηκε ρίχναμε βόμβες στη Χειροσύμα να πούμε. Chris Tucker is the fighting shit. Okay. Ειδικά όταν έβγαιναν τότε, γιατί θα βγει Rush Hour 4, γι' αυτό το αναφέρω κυρίως. Okay. Απλά θεωρώ ότι... Αυτός νομίζω ότι είναι ότι έχει τον αψόφιντο, είχε και αυτό το timeless το... Σε κάθε περίπτωση είναι πολύ καραγκιόζο ταινίες για να πω ότι θα μπουν σοβαρά, αλλά ωστόσο αξίζει απλά να αναφέρεις το στυλ του Τσάκι Τσάν όταν μιλάς για action ταινίες. Προφανώς, εντάξει. Ο άνθρωπος τώρα δεν υπάρχει αυτό που έχει γίνει. Ωραία, για ολοκλήρωσε τη σκέψη σου. Και συγγνώμη που σε διέκοψα. Ναι, όχι, η σκέψη μου ήταν αυτό, ότι επιβεβαιώνουμε. Έχεις το γαμημένο το ηλεκτρονικό τσιγάρο, το έχεις κάνει το μικρόφωνο, μπαμπού, μαλάκα, λοιπόν, μας έχεις κουφάνει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, νέα παιδιά είστε, θα έχετε καιρό ακόμα. Δεν σας πειράζουν αυτά. Επιβεβαιώνω, σου λέω αυτό που λες με τον John Wick, λέγοντας ότι και το Extraction είναι παραπέδι της καλής εποχή. Σαν καλό παράδειγμα το θέτω. Okay. Μπατζετικά, το concept του κτλ. Έχει ένα γαμάτο stand στη δεύτερη ταινία. Κοίτα, δεν είναι κάδος. Δεν φτάνει το... Του το δίνω αυτό. Ναι, δεν φτάνει το John Wick 4. Προφανώς δεν φτάνει. Προφανώς, αλλά ναι, κατάλαβες τι θέλω να πω. Όμως, έχω και τα αντίστοιχα παραδείγματα, όπως οι ταινίες που ξεκινήσατε να δουλεύετε εσείς και ευτυχώς εγώ δεν ήμουνα, γιατί θα είχα καεί ζωντανός, από ό,τι κατάλαβα. Εγώ κάηκα ζωντανός. Ναι, που είναι η κακή πλευρά. Έχουμε 20 εκατομμύρια, έλα να κάνουμε και καλά ένα copy-paste. Κοίτα, καλός ή κακός, όταν αφήνεις η επιτυχία legacy, φέρνει και αυτά. Ναι. Okay. Η επιτυχία της αποτυχίας με έχει τρελάνει. Ναι. Το καλό είναι ότι απέφυγα να το αναφέρω αυτό, αλλά τέλος πάντων το John Wick θα μπορούσε να συνεχίσει αυτή τη στιγμή που μιλάμε και χωρίς τον John Wick. Το χαρακτήρα του John Wick. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό. Πιστεύεις ότι δεν θα πηγαίναν να το βλέπουν? Δηλαδή αν είναι πολύ διαφορετικό να πεις πάω να δω τον Keanu Reeves σαν John Wick παρά πάω να δω μία... Όπως είναι ακριβώς. Ναι, πάντως από τα 54 spin-off που έχουν παραγγελθεί, επειδή έχει ένα πολύ ιδιαίτερο κόσμο, ρε παιδί μου κτλ. Αν καθίσουν, δηλαδή δίνεται φαντάζομαι η πιθανότητα στο stuntman, αρχιστάντμαν και σκηνοθέτη για την επόμενη δεκαετία της ζωής του να ασχολείται με τέτοια project, ας πούμε, ναι, να κάνουν με τον John Wick. Είναι ό,τι κάνει ο Michael B. Jordan με τα Creed πλέον. Αυτό. Οπότε θέλω να πω ότι σίγουρα παίζει τεράστιο ρόλο τον John Wick. Επίσης τον John Wick έχει μπει σε νέο αίμα στο pop culture. Δηλαδή στο Fortnite έχει 32 skin John Wick.
Ρε, ο τύπος Το ξέρουν τα παιδάκια, το ξέρουν. Κατάφερε να Το αναβιώσει. Mission Impossible δεν το ξέρουν τα παιδάκια. Κατάφερε να αναβιώσει την καριέρα του μετά το Matrix σε ένα σημείο που τον είχαμε για ξεχασμένο τον Keanu Reeves. Ναι. Και έχει γίνει τελείως Έπαιζε relevant. The αυτή τη Day στιγμή. the Earth Stood Still και τέτοια. Ναι. Επίσης, μιας και το ανέφερες, αν μπορείς να μου κάνεις τη μισή καλή ταινία από αυτό, στον Μπαλαρίνα, πώς κατά θα λέγεται, τα spin-off με την Άννα de Armas, που υπογράφω, ας πούμε. Ναι, οκ. Για να δούμε, γιατί στο Mission Impossible, στο Bond έδειξε ότι το έχει. Η μικρή. Ναι, βέβαια, εντάξει, καμία σχέση αυτά που θα χρειαστεί να κάνει. Καμία σχέση, ναι, αλλά αν υπάρχει θέληση, όλα καλά. Εγώ να βαράει το πόδι στο κεφάλι του αλουνού με το σχιστό το φόρεμα μέχρι εκεί και να χαζεύω, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά ξαναλέω, το John Wick γενικά έχει επηρεάσει πάρα πολύ το κοινό. Οι τριαντάριδες πάμε και είμαστε oh my God! Αλλά έχει επηρεάσει και το μικρό κοινό. Ναι, δηλαδή, άμα δεις παιδάκια να κάνουν χαχαχά μπουχουχού, να παίζουν στις αυλές, δεν θα πει ποιος είσαι ρε φίλε ο Σβατζενέγκερ που λέγανε οι δικοί μας όταν ήμασταν εμείς 10 χρονών, ας πούμε. Θα λένε John Wick. Δηλαδή είναι trademark. Το βλέπεις και στις αναφορές σε κωμικές σειρές, ας πούμε, τύπου Brooklyn Nine-Nine, ο John Wicks. Ναι, αυτό ναι. Έχει περάσει full μέσα. Οπότε σίγουρα το μέλλον είναι δικό του. They took our fluffy boy. Αυτό. Αλλά όπως το Jason Bourne έβγαλε το Taken και το Taken έβγαλε αστεία του τύπου I'll find you and I will kill you σε ό,τι μπορείς να φανταστείς. Ναι. Το οποίο έβγαλε με τη σειρά του λίγο το John Wick. Το οποίο John Wick τώρα θα γεννήσει ένα κάρο εκατομμύρια πράγματα. Σαν cultural significance θεωρώ ότι έχουμε πολύ υλικό εδώ πέρα. Απλά εγώ σαν παιδί των 90s μπορώ να πω σίγουρα των 2000. Και κυρίως επειδή είσαι μεγάλος φαν του Tom Cruise, θεωρώ. Καλά και αυτό. Οι εικόνες, το theme του Mission Impossible και τα λοιπά για μένα είναι το παλιό John Wick. Θεωρώ ότι, εγώ σαν καταλυτική τέτοια, θεωρώ ότι σαν άτομο το legacy του Tom Cruise δεν θα το πιάσει κανένας άλλος. Κανένας, ναι. Απλά σαν franchise ταινιών οι περισσότεροι θα τη γράψουν το John Wick και όχι τα Mission Impossible. Σύμφωνοι. Μπορούμε να περάσουμε παρακάτω. Για να σου δώσω την τελευταία έτσι, σκληροπυρηνική ερώτηση, η οποία θα πω ότι δεν με προβλημάτισε το πρώτο μέρος της, με προβλημάτισε το δεύτερο. Μάλιστα. Ποια θεωρείς ότι είναι η καλύτερη ταινία όλων αυτών των franchises από όλες τις ταινίες που έχουν κάνει? Μία μοναδική ταινία. Μία. Ωραία. Και αν πιστεύεις ότι αυτό είναι κριτήριο για να μπορέσεις να αποφασίσεις στο τέλος ποια είναι η καλύτερη σειρά ταινιών. Αν δηλαδή για τη μία καλή ταινία ανάμεσα στις 5-6 ενός franchise, μπορείς να πεις ότι είναι και το καλύτερο franchise. Okay. Εγώ την έχω την απάντηση μου, αν θέλεις να το δώσω. Την έχεις την απάντηση, σίγουρα Skyfall θα πεις εσύ. Hands down κιόλας, σου πω Skyfall. Και εγώ έτσι θα πω. Γιατί? Το Skyfall εγώ είχα φάει σκάλωμα όταν βγήκε. Το Skyfall δεν χρειάζεται να είναι ταινία James Bond για να είναι καλή ταινία. Για κανένα λόγο. Δεν με ενδιαφέρει. Στέκει και μόνη της. Παρ' όλα αυτά, το γεγονός ότι μέσα στο όλο πλαίσιο του χαρακτήρα που μου έχει στήσει, όντως καταλαβαίνω πράγματα για τον ψυχισμό του James Bond που δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Δηλαδή, και μου κάνει σύνδεση με την Vesper Lind από το Casino Royale και ό,τι έγινε στη σχέση του με το χαρακτήρα της Eva Green τότε, και με τους γονείς του στο παρελθόν, με την M, ακόμα προσωπική σύνδεση που μου έχει δημιουργήσει με τον Bardem. Ναι, με τον Butler, εγώ θα σου έλεγα. Ποιο Butler? Έχει τον Butler εκεί μέσα. Ναι, οκ, εντάξει. Απλά δηλαδή μπαίνεις και σε τέτοια μονοπάτια. Απλά αυτό το θεωρώ απόρρια του σκοτία, γονείς και δεν συμμαζεύεται. Το ότι όταν φτάνουμε στο τέλος έχω καταλάβει την κόντρα ανάμεσα στον James Bond και τον χαρακτήρα του Javier Bardem σε όλο το εύρος. Κυρίως γιατί και ο άλλος παίζει τα σοβρακά του ο τύπος. Δηλαδή είναι οριακά neck and neck με αυτό που κάνει στο No Country for Old Men για μένα. Κυρίως γιατί είναι κάτι που δεν περίμενα ότι μπορείς να το κάνεις. Δεν σε έχω καθόλου στο μυαλό μου για αυτό το πράγμα σαν Javier Bardem. Σαν Javier Bardem σε έχω για Βίκη Κριστίνα Μπαρτσελώνα. Αυτό ξέρω τι είσαι. Και έρχεσαι και απλά και μου λες είμαι πολύ καλός ηθοποιός, φίλε. Να ξέρεις. Δεν είμαι απλά ο άντρας της Πενέλοπε Κρούζ. Που μπράβο σου. Είμαι ένας πολύ καλός ηθοποιός. Είμαι ένας πολύ καλός ηθοποιός που έχει στήσει την κάμερα. Κλασική θέση James Bond δεμένο σε μια καρέκλα. Ωραία. Και έχει στήσει την κάμερα σε ένα σημείο που απλά περπατάει όλο το διάδρομο ο Javier Bardem λέγοντας μια ιστορία για αρουραίους στο χωριό της γιαγιάς του, της κατάλες, και basically κάθεσαι πάνω στον άλλον και
Έχεις δημιουργήσει ένα πολύ διαφορετικό vibe από αυτό που περίμενα. Εγώ αυτό που ξέρω από κακούς είναι τον δένουμε, σκίζουμε την καρέκλα από κάτω και τους χτυπάμε τα παπάρια. Ναι. Εσύ τους πας τα αρχίδια ψυχολογικά. Ναι, πρακτικά ναι. Αλλά έχεις κάνει μια τέτοια ιστορία James Bond, όπου ο τύπος. Πρέπει να κάνουμε Skyfall, το αποφάσισα μόλις τώρα. Κράτα και κάτι για εκεί, μαλάκα. Όπου ο τύπος legit πονάει και το βλέπω και καταλαβαίνω το γιατί. Είναι ο σωματικός πόνος, είναι ο ψυχολογικός πόνος και έχεις φέρει τον Daniel Craig να παίξει. Και σαν να μην φτάνουν όλα αυτά, σκηνοθεσία Sam Mendes, φωτογραφία Roger Deakins. 1917, για όσους δεν ξέρουν τι σημαίνει αυτό το κόμπο. Συν ότι άμα κάνεις ένα IMDb search Roger Deakins και αρχίσεις και περάσεις τη λίστα, είναι οι καλύτερες και μάλλον αγαπημένες ταινίες του Γιάννη, ξέρω εγώ, στη λίστα. Όπως το Blade Runner 2049 ή το Σικάριο ή ό,τι έχει κάνει μαζί με τον Denis Villeneuve τύπου Prisoners, fucking Prisoners, ρε μαλάκα. Και μέσα σε όλα αυτά, δηλαδή το ψυχολογικό υπόβαθρο και το actual καλό σενάριο της ταινίας, και οπτικά η ταινία είναι σε επίπεδο που δεν είναι, sorry κιόλας, καμία άλλη από αυτές τις ταινίες. Ισχύει. Δηλαδή η ταινία είναι κινηματογραφικό αριστούργημα, το λέω και δεν με πειράζει καθόλου. Εντάξει, δεν μπορούμε να αρνηθούμε ότι τα Mission Impossible, όσο γαμάτες ταινίες και να είναι, έχουν λίγο μια μπιμουβιά μέσα τους. Οπτικά τώρα, εγώ σου λέω. Θεωρώ ότι έχουν λίγο μια. Το Fallout δεν θα το βάλω μαζί με τις υπόλοιπες αυτό το τέτοιο. Δεν το λέω μπιμουβιά με την κακή έννοια, το εννοώ με την πιο ανάλαφρη τέτοια. Δηλαδή το Skyfall, μαλάκα, ήταν στοιχειωτικό σε κάποια φάση. Θεωρώ εκεί που τον πάει στην έπαυλη, λέω εντάξει, βλέπουμε ένα alternate universe του Batman, ξέρω εγώ. Ισχύει. Όντως. Ναι. Όντως. Θα μπορούσε να είναι ο Bruce Wayne, μαλάκα. Ξεχασμένο σπίτι, έχει πιάσει αράχνες, έχει έναν τύπο μέσα να το τρέχει. Αυτό, δηλαδή, αν δεν ήταν φαντασία ξεκάθαρα τα κόμιξ του Batman, ας πούμε, στην πραγματικότητα, ρεαλιστικά, το πιο ακραίο πράγμα που θα μπορούσε να κάνει ένα ψυχολογικά προβληματισμένο ορφανό Ζάμπλουτο θα ήταν να πάει να γίνει στο στρατό να τον πάρει MI6 και να τον στέλνει από εδώ και από εκεί να σκοτώνει κόσμο. Συν ότι ουσιαστικά δεν υπάρχει Bond Girl στην ταινία. Ναι, εντάξει. Double down, το Bond Girl της ταινίας είναι ο Χαβιέ Μπαρδέμ. Ναι, οκ. Ή η Judy Dench. Εδώ αλλάζει πολύ η κουβέντα. Θέλω να πω. Ναι. Έσπασε καλούπια. Από όλες τις ταινίες, όσο κι αν αγαπάω τα Bourne, και όσο κι αν είναι πολύ καλές ταινίες και τα Mission Impossible και τα John Wick, το Skyfall είναι. Δεν υπάρχει, θεωρώ. Γιατί είναι κινηματογραφικά ανώτερο από τις Όταν υπόλοιπες. πιάνεις κατηγορία S, δηλαδή ναι. masterpiece tier. Yes. Δεν μπορείς να βάλεις τώρα. Δηλαδή γαμάου ένα α++ να είναι η ταινία. Το άλλο έχει αυτό το κάτι παραπάνω. Παίζει Skyfall τώρα, παρά το ότι κάνεις να δούμε λίγο Skyfall. Παρόλα αυτά, δεν θεωρώ το γεγονός ότι επειδή υπάρχει το Skyfall, τα James Bond είναι το καλύτερο franchise. Δεν είναι το καλύτερο franchise και το αναλύσαμε full παραπίσω. Αν ήταν να δώσω μια τελική απάντηση. Ναι, οκ. Check the above. Αν μπορούσα να δώσω μια τελική απάντηση σαν Δημήτρης, θα έλεγα ότι. Καλύτερο franchise, τώρα λέμε. Ναι. Το αγαπημένο μου θα πω ότι είναι ο Bourne. Είναι αυτές που βλέπω. Αν μου πεις ποια θα δούμε σήμερα, σερί, μαραθώνιος, είναι τα Jason Bourne. Κυρίως γιατί είναι 3 ταινίες. Έχουν λόγο. Για την τριλογία, λέω έτσι. Από 3 και πάνω, ναι. Κυρίως γιατί έχουν λόγο ύπαρξης σαν μέρος ενός franchise. Τα Mission Impossible, να τη δω μία τώρα, μία του χρόνου, δεν μου κάνει καμία γαμμένη διαφορά. Αφού είναι αυτοτελής. Ναι. Εκτός αν δείτε Dead Reckoning. Δεν λέω κάτι παραπάνω. Εντάξει, δεν ξέρω. Και τα James Bond ισχύει αυτό. Δηλαδή, μετά το Skyfall με είχες ψήσει να περιμένω την επόμενη, αλλά μετά όχι μου τράβηξες στο χαλί. Μου τράβηξες στο χαλί και με χτύπησες και στο κεφάλι. Για μένα εκεί που χάνει ο Daniel Craig με τον Bond, και είναι κρίμα γιατί ο άνθρωπος είχε κάθε καλή διάθεση, στην τελική ερώτηση. Μπορεί να ήταν και ο μόνος που έχει καλή διάθεση. Στην τελική ερώτηση είναι ότι. Έστω γιατί η μία είναι 3 ταινίες, η άλλη είναι 5, 6, πόσες είναι. Ποιο? Ωραία, το Bond. 6. 5. Λοιπόν, έχω 5 ταινίες και 3 ταινίες. Για μένα το Mission Impossible και John Wick είναι στα ίδια. Δηλαδή μπορεί να είναι interchangeable ταινίες και στα αρχίδια μου. Όπα. Γιατί θα περάσω καλά. Όπα. Τι?
κοντεύουμε, θα κλείσει το 2ωρο μάλλον το επεισόδιο. Δεν έχεις αναφέρει καθόλου, πέρα από δεν έχουμε συζητήσει γενικά, τη μουσική του James Bond. Όχι το. Για την Billie. Ναι. Πώς κατά δεν έχεις αναφέρει Billie Eilish τόση ώρα. Εντάξει, γιατί έχω κλείσει κανένα 1,5 χρόνο. By the way, ένα ακόμα πράγμα το οποίο είναι top notch στο Skyfall είναι η γαμμίνα Αντέλ, ρε μαλάκα. Ποιος φέρνει την Αντέλ, ρε μαλάκα, στην ταινία του να τραγουδήσει. Και αυτός επίσης... που πριν είχε φέρει τον Σαμ. Πώς το λένε, Σαμ. Όχι Μέντες. Μετά, για το Spectre λες. Μετά ήταν αυτό. Τον. Έλα γαμίσου τώρα, ρε μαλάκα. Κόλλησα τώρα, ρε μαλάκα, δεν το πιστεύω. Δεν ξέρω αν με σκαλώνει το Σαμ γιατί δεν. Ο Σαμ Μέντες με σκαλώνει εμένα γιατί δεν μπορώ. Σμιθ. Ναι, Σαμ Σμιθ, ωραία. Μετά ήτανε. Δεν ήταν δύσκολο. Μετά ήτανε. Στο Spectre, ναι. Ωραία, εντάξει. Το Writings on the Wall. Ναι. Λοιπόν, λόγω significance εννοείται ότι η Αντέλ είναι πρώτη. Αλλά αμέσως μετά είναι το No Time to Die, να ξέρεις. Συμφωνώ. Είναι γαμάουα. Συμφωνώ. Και ξέρεις γιατί μ' αρέσει. Γιατί είναι στο ίδιο vibe. Αυτό μ' αρέσει. Και είχε πει και η Billie σε άπειρες συνεντεύξεις που φυσικά έχω δει. Ότι από τα main. Επειδή είδαμε όλες τις ταινίες και βλέπαμε. Το Skyfall είναι τύπου η αγαπημένη μας ταινία. Οπότε προφανώς έπρεπε να το. Και μουσικά μιλώντας, το πιο λογικό είναι να σε επηρεάσει περισσότερο αυτό. Ναι, και μάλιστα έλεγε η Billie ότι το πρόβλημά μου ήταν ότι επειδή εγώ δεν τραγουδάω γενικά έτσι, σαν την Αντέλ, ας πούμε, με το ίδιο στυλ. Ναι. Και μας είχαν ζητήσει κιόλας ότι θέλουμε να είναι grand, ας πούμε, το πράγμα. Έπρεπε να κάνω κάτι αντίστοιχο, αλλά με το δικό μου τρόπο, τέλος πάντων. Και προσπάθησα να μην είναι όλο whispering το τραγούδι, και σαν τον Sam Smith, ας πούμε. Που νομίζεις ότι, ότι δεν είναι Bond τραγούδι αυτό. Να σου πω, το καλύτερο Bond τραγούδι μετά το Skyfall είναι στο Deadpool 2 με τη Celine Dion. Εντάξει, οκ. Ναι, τώρα, αυτό που έλεγα πριν. Κλείσε με, ναι. Μια που το ανέφερες και μπράβο σου. Ναι, λοιπόν, ευχαριστώ. Το Mission Impossible και το John Wick για μένα είναι δύο franchises τα οποία είναι γαμάτα, περνάω τέλεια, αλλά interchangeably μπορώ να βλέπω τις ταινίες και δεν έγινε και τίποτα. Αυτό. Αλήθεια. Σαν ολοκληρωμένη σειρά, αναγκαστικά πάμε σε James Bond και Bourne. Ο Bourne για μένα, αν με ρωτάς ξεκάθαρα τώρα, σαν χαρακτήρες, έχεις John Wick, Jason Bourne, Ethan Hunt και Daniel Craig. Γιατί να πεις James Bond, ρε μαλάκα. Γιατί είναι ο Daniel Craig συγκεκριμένα. Δεν είναι γενικά ο James Bond. Είναι ο Daniel Craig. Ναι. Αν θες να πω ο James Craig. Δεν έχω πρόβλημα. Μέχρι εκεί πέφτεις. Ναι, πιο χαμηλά. Λοιπόν, όχι. Λοιπόν. Έχω αυτούς. Ο πιο αδιάφορος χαρακτήρας από όλους είναι ο Ethan Hunt σαν Ethan Hunt. Κατάλαβες τι θέλω να πω. Ναι. Και πολύ λίγο πιο πάνω είναι ο Jason Bourne. Όχι. Ο Jason Bourne. Τι λες, ρε. Ναι, για μένα Jason Bourne. Αδιάφορος χαρακτήρας. Μου φαίνεται. Μ' αρέσει πολύ αυτό που γίνεται, αλλά. Καταρχάς είναι ο μόνος χαρακτήρας. Ναι, δεν έχει να κάνει. Εγώ σου λέω στο Γιάννη τώρα ποιος είναι πιο γκαβλερός. Χαρακτήρα, συνολικά, εμφανισιακά, attitude, στυλ, τα πάντα όλα. Το John Wick είναι πιο κοντά σε πράγματα που μου αρέσουν εμένα. Εντάξει, το ακούω. Οπότε είναι πιο πάνω. Είναι πολύ χειρότερος, δεν είναι κενός, δεν είναι χαρακτήρας καν. Αλλά... Είναι ψυχολογικά κλειστός, απόμακρος. Και πρακτικά έχει 4 ταινίες με 5 ατάκες που λέει guns. Ή δεν λέει τίποτα. Ναι, τίποτα, γνέφει, κάνει κάτι ήχους, ας πούμε. Ναι, δεν έχει να κάνει. John Wick για μένα μου αρέσει πιο πολύ. Είναι πιο appealing σε μένα. Και για μένα top είναι ο Daniel Craig, επειδή βγάζω από το μυαλό μου τις άπιες ταινίες που έχει κάνει. Ωραία, αλλά αν με ρωτάς, ασχέτως της διάρκειας, ωραία, σήμερα θα μαζευτούμε στο σπίτι να δούμε ένα γαμάτο action franchise, ποιο θα είναι, θα σου πω κι εγώ Jason Bourne, ακριβώς επειδή έχει αρχή, μέση και τέλος και πιστεύω ότι πρέπει να βλέπετε συνολικά η ταινία, δηλαδή αν όχι με τη μία, εντάξει, πες μια μέρα θα δω αυτό, μια μέρα αυτό, μια μέρα αυτό, ωραία. Ενώ οι κακές ταινίες του Bond είναι τόσο κακές που οι αντίστοιχα καλές ταινίες του Daniel Craig δεν σηκώνουν το βάρος της αποτυχίας των άλλων δύο. Δηλαδή, δεδομένου ότι θα δούμε 5 ταινίες. Οι 2 είναι τέλειες, γουστάρω full. Η μία είναι μέτρια
Εντάξει. Και άλλες Και δεν οι βλέπω. δύο είναι σκατά, ρε μαλάκα. Δηλαδή, πραγματικά, πώς θα περάσει η ώρα. Αυτό. Αν πούμε, δηλαδή, Με γάμισες. νομίζω σαν τελική μου απάντηση, αν πρέπει να δώσω μία, είναι αν μαζευτούμε ένα βράδυ για μία ταινία Skyfall ακατέβατα. Ναι. Αν μαζευτούμε για μία σειρά ταινιών Jason Bourne ακατέβατα. Ωραία. Να τελειώνουμε στην τρίτη, έτσι. Ωραία. Τέλος, δεν το Εννοείται, τα συζητάμε. είπαμε αυτά, τελείωσε. Μετά είναι ο ξάδερφός του. Για να το κλείσουμε, να πω ότι όπως είπαμε και από την αρχή, έχει βγει το Dead Reckoning Part 1. Όχι, ρε, πούστη. Τι? Αυτό ξεχάσαμε, ρε μαλάκα. Και θα έχει και καινούριο entry. Olympus Has Fallen, ρε μαλάκα. Πώς δεν το βάλαμε. Κάτσε να πάρω σωστή απόσταση να σε φτύσω στο μέτωπο. Olympus Has Fallen. Μαλάκα, έχει Olympus Has Fallen. London Has Fallen. Το άλλο, πώς το λέγανε, το τελικό, το αυτό. Το τρίτο. Όποια ταινία παίζει ο Gerard Butler τελευταία, μου φαίνεται μέρος του ίδιου franchise. Δεν είναι Geostorm, ρε μαλάκα, εντάξει, ξεκόλλα. Πω, ρε, Είχε ένα άλλο Has Fallen και λέω εντάξει, οκ. Όχι, ρε, αυτά τα δύο είναι. Όχι, 3 είναι. Να γκουγκλάνω. Has Fallen. Το τρίτο, νομίζω, αν είναι 2, το τρίτο, αν είναι 3, το τέταρτο, αυτό που θα βγει τώρα είναι Night Has Fallen. Είναι καινούργιο, θα βγει τώρα. Has Fallen series, ρε, μα. Θα φτύσω Ναι, ρε, το λάπτοπ μου. Olympus Has Fallen, London Has Fallen. Ο φύλακας Άγγελος Angel Has Fallen. Angel Has Fallen, δεν το ξέρω αυτό, δεν το έχω δει. Κρίμα. Τώρα θα βγει άλλο, Night Has Fallen. Το πρόβλημα μου ποιο είναι, Γιάννη. Το οποίο είναι, όλες οι ταινίες σας είναι λογοπαίγνια με το Has Fallen, ρε μαλάκα. Αν ήταν να πει τη μαλακία σου, την έλεγε νωρίς, να φύγει από τη μέση. Κοίτα ρε μαλάκα τώρα, πώς δεν το σκέφτηκα. Λοιπόν, επειδή θέλω να διαγράψω αυτή την. Ναι. Dead Reckoning Part 1. Ωραία. Mission Impossible, 15 λέξεις τίτλος, κούρασε Στάνι Λίχτο. Δείτε το. Ακολουθεί η επόμενη. Συμφωνώ. Θέλω να πιστεύω ότι είναι το φινάλε. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Γιατί είναι αυτό το όσο περισσότερες κάνεις, τόσο πιο επικίνδυνο γίνεται το να τα κάνεις μαντάρα από ένα σημείο και μετά. Λοιπόν, η μόνη περίπτωση να είναι η τελευταία ταινία η επόμενη. Να πεθάνει το μικρό. Αν μπείτε στο IMDb και δείτε τα upcoming projects, έχει 2 upcoming projects την ίδια χρονιά, το οποίο δεν νομίζω ότι μπορεί να γίνει πρακτικά. Όχι, σίγουρα όχι. Άρα είναι μάλλον το ίδιο. Ωραία, όπου λέει Mission Impossible Dead Reckoning Part 2 και από κάτω λέει Untitled SpaceX Project. Λοιπόν, η μόνη περίπτωση να είναι η τελευταία ταινία το Part 2 είναι να πάει στο γαμμένο διάστημα να τη γυρίσει εκεί και κάτι να πάει στραβά και να πεθάνει, ρε φίλε. Α, λες το Dead Reckoning Part 2 να είναι η διαστημική ταινία που ακούμε. Να έχει part στο διάστημα ή να κάνει το actual stunt, το οποίο το έχουν κάνει οι άνθρωποι παλιότερα, αλλά ποτέ ηθοποιός. Του να πηδήξει από τη στρατόσφαιρα. Ναι. Δηλαδή να πέφτει 10 λεπτά, μαλάκα να πέφτει. 10 λεπτά, one shot, one take. Διαφήμιση Red Bull, Πέφτουμε. αλλά σε ταινία. Πέφτουμε, ρε Ναι, μαλάκα, ναι. από το διάστημα. Πέφτουμε κάτω, ξέρω. Ξέρεις ποιον λυπάμαι, ρε φίλε. Το καμεραμάν. Τον γαμμένο τον οπερατέρ. Ρε μαλάκα, εννοείται. Καλά, κάτι ηλίθια τζάνκια τέτοια υπάρχουν που γουστάρουν, αλλά τέλος πάντων. Anyway, το ένα franchise είναι αυτό. Το άλλο franchise είναι το John Wick, το οποίο ξέρουμε ήδη ότι θα βγει 5. Αυτό είναι το επικίνδυνο. Το μοναδικό πραγματικά επικίνδυνο franchise είναι το John Wick, το οποίο από ένα σημείο και μετά το έχει πει και ο ίδιος σκηνοθέτης. Τι άλλο μπορείς να κάνεις με αυτό το concept. Το έχει πει, εντάξει. Γι' αυτό. Οι producers τι λένε. Γι' αυτό λίχτω, ρε φίλε, στο 5. Οι producers, φίλε, άμα κάνεις 1,5 δισεκατομμύριο την ταινία, θα σου πει Ξέρεις άντε τι γαμίσου. πιστεύω ότι θα κάνουν. Θα βγάλουν το μπαλαρίνα, όπως κατά λέγεται, με την Άννα Δε Άρμα στο ενδιάμεσο. σπάσουνε σε Και αν σπίτι. είναι ικανοποιημένοι, θα λήξει στο 5 το John Wick. Θα σκοτώσει η μπαλαρίνα τον John Wick, ας πούμε, Ναι. ή whatever, κάτι τέτοιο. Πώς σκοτώνεις το σκοτωμένο, ρε μαλάκα. Εντάξει, μεταξύ μας είμαστε. Καλά, σίγουρα. Είπα από τη στιγμή που δεν είδα το πτώμα. Όλα Ναι, αυτό. Συμφωνώ. Τώρα, Jason Bourne ελπίζω ότι δεν θα το ξαναπιάσει ποτέ κανένας. Άστο, λιχτό, οκ. Καλύτερα. Και το James Bond είναι η φάση που κλασικά περιμένουμε να ανακοινωθεί ο καινούριος. Καινούργιο Ο Henry James Cavill Bond ακούμε. Δεν θα είναι ο Henry Cavill. Άρα δεν θέλω να δω τίποτα. Ποιο θα είναι, το Henry Cavill θα ήθελες, νούμερο Idris 1. Elba. Και τα δύο. Το ακούω. Απλά ο Idris Elba μου έχει λίγο παραπάνω λιμάνι από ό,τι θα ήθελα. Με πειράζει που θέλω κάποιον πιο νέο. Να είναι fresh out of the academy, ας πούμε, φάση. Τι πεδαρέλια θα βάλουμε, ρε μαλάκα. Αλλά παιδαρέλι που να στέκει η κορμοστασιά και η φυσιογνωμία του, ας πούμε. Γιατί ανακοινώθηκε καινούριο Superman, Τον είδα. δεν μου κάνει. Είναι ακριβώς, ίδιος ακριβώς, χωρίς την καριέρα από πίσω βέβαια,
με το Henry Cavill 10 χρόνια πριν. Εντάξει, είναι βέβαια, 10 χρόνια Dan μικρότερο. Φαντάζομαι Πιστεύω για αυτόν τον λόγο. Θα φουσκώσει σαν μπαλόνι, βέβαια. Άμα πάρει τα αναβολικά του, θα φουσκώσει. Πολύ ενθουσιασμένο, βέβαια. Δεν θα γίνει ποτέ Henry Cavill. Με Rachel Brosnahan σαν Lois το Lane. ακούω, Αυτό το ακούω. το ακούω. Τον τυπάκο δεν θα τον κρίνω γιατί δεν τον ξέρω. Να σου πω Ούτε εγώ, κανένα δεν τον ξέρει. Προτιμώ κάτι τέτοιο και στα James Bond. Να μην τον ξέρω. Δεν Γιατί, θέλω να έχω μπαγκάζια με το χαρακτήρα. Γιατί θες να έχεις 10 χρόνια ταινίες. Δηλαδή δεν μπορούμε να βγάλουμε 4 ταινίες. Θέλω να κάνεις double down στα personal. Θέλω να τον ξέρω τον James Bond. Δεν θα γίνει αυτό. Προφανώς δεν θα γίνει γιατί αυτό δεν μπορεί να σου το βγάλει τον Εούδη. Από την Ακαδημία. Πώς θα σου βγάλει το σπασμένο το τέτοιο. Δεν χρειάζεται να είναι σπασμένο για να έχει πώς ρε μαλάκα. Τι λες ρε μαλάκα. Εδώ στο Leon The Professional Natalie Portman 12 χρονών και έχει πονέσει. Η Natalie Portman είναι Natalie Portman ρε μαλάκα. Βρες έναν τέτοιον ρε μαλάκα. Όλοι θέλουν να παίξουν τον James Bond. Τιμωτέ Σαλαμέ θα βάλουμε δηλαδή να μας κάνει τον James Bond. Αυτό μου λες τώρα. Εντάξει, θα ήθελα να μην είναι 5 κιλά όπως θα παίζει στο James Bond. Μα μου θες κάποιον που να είναι νέος. Για γόν καμιά χαρά είσαι. Που είναι νέος και έχει τα chopping acts και λοιπόν, έχει και μέλλον. Πώς είναι ο Will Poulter στο Bear τη δεύτερη σεζόν. Ποιος είναι ο Will Poulter τώρα. Ναι. Στην Κοπενχάγη. Ναι. Ο Άνταμ Warlock, ναι, μπράβο. Ωραία. Έτσι. Αυτός είναι αχώνευτος όμως. Τα μούτρα του. Αυτός που λες ο ηθοποιός είναι μικρός εδώ και 20 χρόνια. Technically. Ο James Bond δεν είναι αχώνευτος. Ο James Bond δεν είναι αχώνευτος. Technically. Του Daniel Craig, ναι. Τον άλλον ήταν snob. Γενικά δεν άραζα με James Bond, ας πούμε. Κανένας. Ο James Bond δεν άραζε μαζί. Όχι. Έχει μεγάλη διαφορά. Για όλους τους χαρακτήρες. Δεν ψινόμουν να αράξω με αυτούς τους μάνους. Τώρα μεταξύ μας, ξέρεις ποιος θα ήταν ωραίος. Τυπάκος. Και θα γινόταν και αν χρειαζόταν λίγο παραπάνω. Γιατί η εξαίρεση ήταν ο Craig στο James Bond που ήταν ντούκι. Ο James Bond ποτέ δεν ήταν χτιστός. Κοίτα, ντούκι φαίνεται αυτό που βγαίνει από την παραλία. Με τα κουστούμια το φαίνεται κυριλές. Είναι όμως, φαίνεται το κουστούμι. Ναι, είναι λίγο αλλά δεν τσίτα. είναι ότι θα σκάσω τα κουμπιά, ξέρω εγώ. Αυτό εντάξει, ναι, οκ. Αντικειμενικά ο Κανίβαλος θα μπορούσε να είναι ωραίος James Bond. Ναι, αλλά δεν μπορώ να το πω. Αλλά δεν είναι Άγγλος, πρώτον. Πολύ σημαντικό. Και δεύτερον. Είναι Κανίβαλος. Είναι και Κανίβαλος. Ο τέτοιος μετά ακουγόταν και τρόμαξα. Το 50 Shades of Grey. Όχι, ρε μαλάκα. Και τρόμαξα. Όχι, ρε. Μην το λες, είναι μοντέλο, ο τύπος ξέρει. Αυτός που πίστεψε ότι θα μπορούσε να είναι ήταν ο Tom Hiddleston. Αλλά έτσι όπως πήγε το Loki δεν νομίζω ότι θα πήγαινε πολύ τέτοιο ρε μαλάκα. Αυτός που θα γούσταρα πραγματικά είναι ο Tom Hardy, αλλά είναι πολύ fucked up για να παίξει τον James Bond. Είναι πολύ fucked up. Ο Tom Hardy είναι για να παίξει τον κακό. Θα μπορούσε να κάνει recasting. Καλά, τον κακό σίγουρα. Αλλά θα μπορούσε να κάνει recasting την εποχή που μπήκε ο Daniel Craig αντί για Daniel Craig να βάζει σε εκείνον. Όπως είναι στο Inception, μαλάκα, θα ήταν άψογο. Εκεί, μα γι' αυτό. Απλά είναι ένα 50. Κίλιαν Μέρφυ επίσης θα μπορούσε για την πλάκα του να το παίξει, αλλά θα το έκανε πολύ πιο σοβαρό από ό,τι. Κίλιαν Μέρφυ θα τον έβλεπα για recasting σε τύπου M. Ξέρεις, αυτός ο season που είναι πάνω. Γιατί αυτοί όλοι δεν έχουν και φοβερό προσδόκιμο ζωής. Μην κοιτάς τώρα η M που ήταν από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου ήταν υπεύθυνη. Αν είσαι agent που πρέπει να ανέβεις το corporate ladder για να πας στο MI6 να είσαι top. Εν τω μεταξύ να ρωτήσω κάτι. Άλλο το MI6, άλλο το MI5. Ναι. Μην με ρωτάς ποιες είναι οι διαφορές, αλλά μάλλον πρέπει να είναι άλλα τύπου CIA. Νομίζω ότι το ένα είναι φανερό, το άλλο δεν είναι. Νομίζω αυτή είναι η διαφορά. Γιατί πάντα σκεφτόμουν ότι είναι όλα από τον κόλλο τους τα βγάζουν και απλά βάζουν νούμερα, ξέρω εγώ. Για να έχουν διαφορές, δεν τις ξέρω η αλήθεια είναι. Οκ, το έχω. Ωραία, ξέρεις τι, έχω ψηθεί πάρα πολύ για να κάνουμε Skyfall κάποια στιγμή. Θα το κάνουμε, εντάξει. Αν και έμεινε τίποτα να πούμε, τέλος πάντων. Πάρα πολλά έχουν μείνει να πούμε. Πάρα πολλά. Δεν έχουμε μιλήσει καν για τη σκηνή που πέφτει το τρένο, μαλάκα. Τι εννοείς? Το μετρό της, κατά είναι. Οπότε για να κλείσουμε, θα πω ότι είναι από τα πιο ψυχαγωγικά είδη, θεωρώ. Όταν μένει light. Ναι. Γιατί υπάρχει δυνατότητα να γίνει sneak. Sorry, μαλάκα, δεν κρατήθηκα, ρε. Βγήκε από το βάθος του εγκεφάλου μου. Δεν μπόρεσα να το κρατήσω. Ουφ. Ναι, για συνέχεια. Δηλαδή, ρε παιδί μου, δεν είναι όλα τα franchise μάτσι. Έλα ρε μαλάκα, όχι, σταμάτα. Θα το κόψω εδώ χωρίς επίλογο, μαλάκα. Θα πατήσω πόδι σαν παραγωγός, θα σου πω τέλος. Ωραία. Ωραία. Ας δούμε τι μας επιφυλάσσει στο μέλλον, θα πω, εν πάση περιπτώσει, γιατί είναι ένα είδος το οποίο θέλουν να το κάνουν πολλοί, θεωρούν ότι είναι εύκολο, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι. Είναι, όχι. Είναι εύκολο να τα σκατώσεις. Το έχουμε δει. Αυτό μπορώ να από ότι δεν είναι εύκολο, όχι μόνο στην οθόνη, real life το έχουμε δει. Ναι. Μη λες πολλά. Ελπίζω και πιστεύω στο είδος. Γιατί είναι ένα είδος το οποίο, σε αντίθεση με άλλα, δεν πρόκειται να πεθάνει και ποτέ. Δεν θα πεθάνει ποτέ. Απλά μεταλλάσσεται από. Ακόμα και το γεγονός ότι υπάρχουν κακές ταινίες εκεί έξω, υπάρχουν. Ενώ είναι άλλα είδη τα οποία δεν τολμάνε καν να τα κουμπίσουν.
Είναι εύκολο, ρε. Αυτό. Είναι το αμέσως επόμενο σε προσέγγιση μετά τα horror movies. Δηλαδή κάποιος όταν ξεκινάει και λέει τι θα κάνει. Αυτό. Είναι horror movie. Είναι αυτό. Ναι. Fresh out of college ή film αν school ή οτιδήποτε. Αν έχεις connection θα κάνεις action film. Αν είσαι όντως indie τέτοιος θα πας κάνεις σε horror. Ναι. Για να αποδειχθείς λιγάκι και μετά να πάρεις το action και να γίνει της πουτάνας. Το οποίο δουλεύει κάποιες φορές. James Wan, ας πούμε, εμένα μου δουλεύει. Προτιμώ horror. Ναι. Αν είναι να κάνεις κάτι. Αν είναι να κάνει αυτός κάτι, ναι, προτιμώ horror γιατί είναι season. Αυτό εννοώ. Αλλά δούλεψε στο action. Όχι, δεν ήταν ότι πω τι έγινε. Στο Aquaman εγώ ήμουν. Μαλάκα τι. Είχε πλάνα άλλα. Raid επίσης δεν αναφέραμε καθόλου γιατί δεν είμαι μεγάλος φαν. Δεν τα έχω δει όλα. Δεν έχω τόσο personal investment. Δεν τα έχω δει όλα. Δεν θεωρώ ότι θα μπαίναν στην κουβέντα. Ναι, αλλά έχουν πραγματάκια να πούν και να δώσουν. Από behind the scenes έχω δει. Δηλαδή, αν μιλούσαμε μόνο 100% φωτογραφικά σαν σινεμάκια, έχω δει ακραία πράγματα να κάνουν. Αυτό. Δηλαδή, την πάσα μέσα από τα μάξι. Είναι ντυμένος σε θέση για να μην το καταλάβει. Τι γαμίσου ρε μαλάκα τώρα τι κάναμε. Ωραία. Αυτά. Το μαζεύουμε. Άντε, κλείνε. Ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας για ένα ακόμα επεισόδιο. Ήμουν ο Δημήτρης Οξτόπουλος. Ήμουν ο Γιάννης Βαλαβάνης. Καλή συνέχεια σε όλους.